Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Άλλο ένα επεισόδιο Bubble και σας έχουμε και τον άνθρωπο της στιγμής, αλλά περισσότερα γι' αυτά θα σας πει ο Ηλίας. Καλημέρα σας. Τι κάνετε, πώς είσαστε? Σήμερα έχουμε τον κύριο Δεμέτζο σήμερα έχουμε καλεσμένο. Νομίζω ότι είναι ο κατάλληλος άνθρωπος στο κατάλληλο σημείο να μας μιλήσει. Θα τον προλογίσω εγώ, διότι τον έχω και καθηγητή στο μεταπτυχιακό. Οπότε νομίζω ότι είναι δικιά μου ευθύνη και υποχρέωση. Λοιπόν, ο κύριος Δεμέτζος είναι διευθυντής στο εργαστήριο της φαρμακευτικής τεχνολογίας στο ΕΚΠΑ, στη Φαρμακευτική Σχολή Αθηνών. Είναι πρόεδρος της Ελληνικής Φαρμακευτικής Εταιρείας. Έχει μόλις και μεταβεί 260 δημοσιεύσεις με το όνομά του. Ψιλοπράγματα δηλαδή. Έχει συνεργαστεί με τον Ευρωπαϊκό Φορέα Φαρμάκων ειδικά σε θέματα που αφορούν την νανοτεχνολογία. Είναι ένας καθηγητής ο οποίος έχει έντονο συγγραφικό έργο. Σας καλωσορίζουμε. Θα μας μιλήσετε σήμερα για διάφορα πράγματα, αλλά πριν φτάσουμε στην επικαιρότητα, θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο, να το πιάσουμε από εκεί που το σταματήσαμε, από το συγγραφικό έργο. Είσαστε ένας από τους καθηγητές στη φαρμακευτική που έχει αρκετά έντονη συγγραφική δραστηριότητα. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο για αυτά τα βιβλία που έχετε γράψει και για το τελευταίο που κυκλοφορεί σε λίγες μέρες? Ναι, λοιπόν, καλημέρα και πάλι από μένα. Χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαι μαζί με εκλεκτούς συναδέλφους και χαίρομαι περισσότερο που θα μπορέσουν οι συνάδελφοι να μας παρακολουθήσουν όσοι έχουν την καλοσύνη. Και νομίζω ότι είναι η στιγμή για να μπορέσουμε να πούμε στη συζήτηση αυτή, εσείς θα τη διευθύνετε και θα καθορίσετε βέβαια και τις ερωτήσεις. Είναι η στιγμή που μπορούμε να συζητήσουμε για ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα και πώς ο φαρμακοποιός εμπλέκεται μέσα σε αυτή την επιστημονική διάσταση, θα έβαζα εγώ, της πανδημίας και του ιού. Τώρα, όσον αφορά το συγγραφικό έργο, αν και μου επιτρέπετε, θα ήθελα, επειδή το θεωρώ σημαντικό το να έχουμε βιβλία οι φαρμακοποιοί, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας σε μια διαφάνεια. Είναι τα βιβλία τα οποία έχω την ευθύνη και κυκλοφορούν και στον εύδοξο, δηλαδή από το δωρεάν σύστημα χορήγησης συγγραμμάτων στους φοιτητές, και θεωρώ ότι με την προσπάθεια αυτή που έχω κάνει τα τελευταία 10 χρόνια έχω, ας το πούμε στον πληθυντικό, πρώτο πρόσωπο πληθυντικού, έχουμε αναμορφώσει την βιβλιογραφική φαρέτρα, ειδικά του τομέα της φαρμακευτικής τεχνολογίας. Έτσι, για τους φαρμακοποιούς τι θα μπορούσε να είναι χρήσιμο? Το βιβλίο Φυσική Φαρμακευτική, το οποίο είναι μεταφράσεις και επιμέλεια από ξένα βιβλία, τα οποία διδάσκονται σε ξένα πανεπιστήμια, φαρμακευτική τεχνολογία και αυτό το ίδιο. Αυτά διδάσκονται στο Πανεπιστήμιο Αθηνών αλλά και σε άλλες φαρμακευτικές σχολές. Η χημική θερμοδυναμική δεν θα έλεγα ότι αφορά τόσο πολύ τους φαρμακοποιούς, είναι περισσότερο εξειδικευμένο, πάντως και αυτό μπορεί να μπει. Η φαρμακευτική νανοτεχνολογία είναι το βιβλίο, το σύγγραμμα το οποίο δίνεται μέσα από τον εύδοξο στο 3ο έτος, ως επίσημο σύγγραμμα σε αυτό που το μάθημα της φαρμακευτικής τεχνολογίας 1, και είναι και επίκαιρο για το λόγο ότι περιγράφει μέσα ακριβώς την τεχνολογία του εμβολίου. Δηλαδή κάποιος ο οποίος θα ήθελε να μάθει περισσότερα και δεν μπόρεσε να το πάρει αυτό το βιβλίο διότι δίνεται την τελευταία 6-7 χρόνια μέσα από το σύστημα, μπορεί να το προμηθευτεί. Είναι μάλλον, είμαι σίγουρος, το μοναδικό σύγγραμμα στην Ελλάδα, στην ελληνική γλώσσα, πάνω στην φαρμακευτική νανοτεχνολογία. Και πρόσφατα, πριν μια εβδομάδα, εκδώσαμε το εισαγωγή στην φαρμακευτική, το Remington, το οποίο είναι 800 σελίδες, ένα μεγάλο βιβλίο, μετάφραση και επιμέλεια, περιλαμβάνει όλη τη φαρμακευτική μέσα, εξαιρετικά χρήσιμο για τους φαρμακοποιούς. Αυτά τα βιβλία των 800 σελίδων είναι το ψωμοτήρι μας εδώ μέσα, δεν κάνουμε άλλη δουλειά. Ναι. Εντάξει, γίνεται μια επιλογή, ο καθένας θέλει να διαβάσει και τι τον αφορά από ένα τέτοιο βιβλίο. Δουλέψαμε αρκετά, δηλαδή γύρω στα 1 με 2 χρόνια με την καθηγήτρια από την Πάτρα, την Ευαγγελία την Παπαδημητρίου. Θεωρώ ότι αυτή η σειρά των βιβλίων, στην πάνω σειρά, είναι εξαιρετικά χρήσιμα. Τώρα, αν αφαιρέσουμε τη χημική θερμοδυναμική, η φωνή της επιστήμης και η σιωπή της φύσης είναι, κατά κάποιο τρόπο θα μπορούσα να πω, δώστε μου έτσι, γίνομαι περισσότερο από όσο θα έπρεπε θρασί σε αυτό το θέμα. Η ασκητική μου και ο τρόπος σκέψης μου
όσον αφορά την προσέγγιση της επιστημονικής γνώσης. Μέσα σε αυτό το βιβλίο, το οποίο και αυτό είναι στον Εύδοξο και δίνεται σε παιδαγωγικά τμήματα και σε τμήματα φυσικής, εφόσον το επιλέξουν, ουσιαστικά μιλάμε για την προσπάθεια να κατανοήσουμε την φύση, τους φυσικούς νόμους και τις προβολές των φυσικών νόμων που εδράζονται και εξυφαίνονται στον μικρόκοσμο, στον μακρόκοσμο. Αυτό δηλαδή που ζούμε και βιώνουμε. Οπότε αυτή η γέφυρα ανάμεσα σε μικρόκοσμο και μακρόκοσμο, η συνομιλία θα έλεγα καλύτερα, μέσα από τους φυσικούς νόμους και μέσα από την προοπτική εξέλιξη των φυσικών νόμων, είναι κάτι πολύ σημαντικό. Αν μου επιτρέπετε να πω, διέκρινα πάρα πολύ τους τελευταίους μήνες της πανδημίας τη διαδικασία αυτή, η οποία εξυφάνθη στον μικρόκοσμο, στον κόσμο των ιών, τι ακριβώς έγινε, και την οποία εμείς αντιμετωπίζουμε στο μακρόκοσμο με εργαλεία που ακόμα δεν έχουμε κατανοήσει πολύ καλά ή τα θεωρούμε πάρα πολύ καινούργια, όπως η νανοτεχνολογία, που για τον μικρόκοσμο η νανοτεχνολογία είναι κάτι το οποίο λειτουργεί δισεκατομμύρια χρόνια. Οπότε αυτό το βιβλίο έχει αυτή την λογική του να κατανοήσουμε περισσότερο σε σκληρό επιστημονικό ροκ, θα έλεγα, αλλά και φιλοσοφικό επίπεδο, πώς ακριβώς μπορούμε να προσεγγίσουμε δύσκολες επιστημονικές έννοιες, απομακρύνοντας τη μαγεία και τις μάγισσες που δεν έχουν θέση στην επιστήμη, εφόσον κατανοήσουμε αυτά τα οποία η επιστήμη μας λέει. Αυτή είναι η λογική αυτή του βιβλίου. Μου δίνετε μια καταπληκτική πάσα, κύριε Δεμέτζο, για να σας ρωτήσω το εξής. Μια που αναφέρατε λοιπόν τώρα το πώς μπορούμε να γεφυρώσουμε αυτό που συμβαίνει στο μικρόκοσμο με το μακρόκοσμο. Ο μακρόκοσμος, εκτός από τις επιδράσεις τις σωματικές, τις πνευματικές, μπορεί να έχει επίσης και κάποιες επιδράσεις οι οποίες οφείλονται στην επικοινωνία. Εσείς πώς τοποθετήσετε σε σχέση με όλη αυτή την επικοινωνία που έχει υπάρξει στον καιρό της πανδημίας από την επιστημονική κοινότητα προς το κοινό ή προς τους επαγγελματίες υγείας? Έχετε παρακολουθήσει το πώς έχει λειτουργήσει το infodemic μαζί με το pandemic και πώς εσείς αισθάνεστε για όλο αυτό? Κοιτάξτε να δείτε, το networking σαν διαδικασία είναι η απόλυτη λογική διαδικασία η οποία υπάρχει στον μικρόκοσμο, στον κόσμο που δεν βλέπουμε, στη φύση. Μέσα από το networking αυτό, το οποίο αφορά ακόμα και όχι μεταξύ οργανισμών, αλλά και μεταξύ των ιδιωτήτων οι οποίοι αναπτύσσονται μέσα από τους οργανισμούς, μέσα από διαδικασίες επιλογής. Και όταν λέμε επιλογή, δεν εννοώ μόνο την επιλογή που έχουμε στο μυαλό μας στο μακρόκοσμο. Όλο αυτό το networking το οποίο υπάρχει είχε και έχει ως αποτέλεσμα την ανάδειξη νέων ιδιωτήτων των οργανισμών ή και νέους οργανισμούς. Δηλαδή οδηγεί σε αποτελέσματα. Αυτά τα αποτελέσματα δεν είναι τίποτα άλλο παρά η προσπάθεια της φύσης να υπάρξει, να αναπαραχθεί και να μπορέσει να επιβιώσει. Αυτό λοιπόν εμείς το προσλαμβάνουμε στον μακρόκοσμο, δηλαδή στην καθημερινότητά μας, ως ένα αποτέλεσμα το οποίο μπορεί να μας αρέσει, μπορεί και να μην μας αρέσει. Παρ' όλα αυτά πρέπει να συμβιώσουμε με αυτό το αποτέλεσμα. Άρα διαβάζοντας εκατοντάδες χρόνια αυτό το networking το οποίο υπάρχει στη φύση, προσπαθούμε και εμείς να δημιουργήσουμε αυτό το οποίο σήμερα μπορούμε να πούμε το περιεχόμενο της πληροφορίας, της μετάδοσης της πληροφορίας, φτάνοντας μέχρι το artificial intelligence. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο, αυτό το οποίο γίνεται σήμερα στην επικοινωνία και στις διαδικασίες μεταφοράς πληροφορίας είναι μια προβολή, θα έλεγα με πάρα πολλές ελλείψεις, με αυτό που γίνεται στον μικρόκοσμο, με τη δυνατότητα δηλαδή που έχει ο μικρόκοσμος να λειτουργεί. Οπότε, προφανέστατα, το γεγονός ότι σήμερα οι επιστήμονες επικοινωνούν μέσω του διαδικτύου, επικοινωνούν με όλη αυτή την τεχνολογία που έχει αναπτυχθεί, είναι η προβολή του τι γίνεται στον μικρόκοσμο και πώς μεταδίδονται τα σήματα, και αυτό μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ σήμερα να μπορέσουμε να κατακτήσουμε πράγματα όπως παραδείγματος χάρη το εμβόλιο μέσα σε πολύ λίγους μήνες, και αν μου δοθεί ευκαιρία θα σας εξηγήσω τι ακριβώς συμβαίνει και τι γίνεται.
Οπότε είναι μια διαδικασία, θα έλεγα εγώ, αντιγραφής μέσα από αυτά τα οποία παρατηρούμε ως επιστήμονες και έχουμε καταγράψει των πραγματικών φυσικών νόμων και μπορούμε να τους χρησιμοποιήσουμε για να επικοινωνούμε μεταξύ μας ακόμα καλύτερα. Εγώ πάντως είμαι έτοιμος, νομίζω, να μιλήσουμε για το εμβόλιο. Δεν ξέρω τι λένε οι υπόλοιποι. Αν έχετε φτάσει στο σημείο που θέλετε να μάθετε περισσότερα για το φορέα. Έχω την εντύπωση. Bring them on. Έχω την εντύπωση ότι υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον σε όλη αυτή την κουβέντα που θα προσεγγίσουμε από εδώ και πέρα. Όλοι όσοι είμαστε επαγγελματίες της υγείας, είμαστε βιολόγοι, έχουμε στοιχειώδεις γνώσεις, μπορούμε να καταλάβουμε περίπου τι σημαίνει mRNA και πώς αυτό μπορεί να κωδικοποιήσει μια πρωτεΐνη. Αλλά αυτό που έχει γίνει συγκλονιστικό είναι πώς αυτό σταθεροποιήθηκε για να φτάσει εκεί που πρέπει να πάει και να κάνει αυτό που θέλουμε, ώστε να προσδώσει το επιθυμητό αποτέλεσμα, που είναι αυτή η παραγωγή αντισωμάτων. Οπότε υπάρχει ένα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι κρίσιμης τεχνολογίας, την οποία έχουμε ξανακούσει από τον κύριο Δεμέτσο σε ανύποπτο χρόνο σε κάποιο συνέδριο στη Χαλκίδα. Θυμάμαι εγώ τότε που μας έλεγε για τα virosomes και τότε είχαμε μιλήσει για τεχνολογίες. Οπότε, κύριε καθηγητά, θα σας ακούσουμε με πάρα πολύ προσοχή, γιατί μας ενδιαφέρει και σαν μέλη της κοινότητας, αλλά και ως επαγγελματίες, να κατανοήσουμε πώς αυτό το μόριο, το mRNA, σταθεροποιήθηκε για να φτάσει εκεί που πρέπει και να παράξει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Ναι. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε τα εργαλεία ως επιστήμονες να μπορέσουμε να το κατανοήσουμε. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα δώσω πινελιές και αναφορές, αν μου επιτρέπετε, σε αυτό το οποίο είπα προηγουμένως, δηλαδή τη σχέση των φυσικών νόμων του μικρόκοσμου και πώς μπορούμε να τους κατανοήσουμε και τι είναι εκείνο που μας ξεφεύγει από τους νόμους αυτούς, ούτως ώστε να μπορούμε να παράξουμε έργο στην καθημερινότητά μας, τόσο στην επιστημονική αλλά και στην κοινωνική. Διότι και τα κοινωνικά networks και οι μεταβάσεις από μία κατάσταση σε μία άλλη κατάσταση, μεταβάσεις φάσεων, έχουν και κοινωνικές επιπτώσεις. Απλούστατα, επιτρέψτε μου κύριε Καρβονίκο να ολοκληρώσω αυτή τη σκέψη, πριν πω, γιατί νομίζω θα είναι χρήσιμη για να κατανοήσω το εμβόλιο. Απλώς Είμαστε όλοι αυτιά, ακούμε με πάρα πολύ προσοχή. Ολοκληρώστε σας παρακαλώ τη σκέψη. Απλώς επειδή στον μακρόκοσμο η ιδιότητα της αδράνειας της ύλης, διότι η αδράνεια είναι μια ιδιότητα της ύλης, είναι πολύ μεγάλη. Δηλαδή για να δούμε την κοινωνία να πηγαίνει ένα βήμα παρακάτω, δεν είναι ακριβώς η ίδιος χρόνος και ταχύτητα που συμβαίνει στον κόσμο που δεν βλέπουμε. Στον κόσμο που δεν βλέπουμε λειτουργούν τα κβαντικά άλματα. Έχει μια άλλη λογική και η στατιστική της επιλογής του τι είναι εκείνο το οποίο θα προκύψει γίνεται μέσα από μια άλλη διαδικασία και όχι από την γκαουσιανή κατανομή των διαδικασιών που έχουμε στο μακρόκοσμο. Η έννοια του χρόνου, η έννοια του χώρου που παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στον μικρόκοσμο, δηλαδή η τοπολογία. Οπότε όλα αυτά, όσον αφορά τη γεωμετρία και τα μαθηματικά, τα έχουμε στο μυαλό μας ως επιστήμονες. Απλούστατα στον μακρόκοσμο, στην καθημερινότητά μας, στην κοινωνία, λόγω της αδράνειας, δεν μπορούμε να τα δούμε μέσα στο προσδόκιμο της ζωής μας. Και αυτό είναι το πολύ σημαντικό στην ανθρώπινη ύπαρξη. Το να μπορεί ο άνθρωπος να προσφέρει πράγματα και να γίνονται ορατά και όταν ο ίδιος δεν υπάρχει. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και εδώ μπαίνει και η ευθύνη την οποία έχει ο φαρμακοποιός και ο επιστήμονας υγείας απέναντι στο κοινωνικό σύνολο και αυτή την ευθύνη θα πρέπει να την καταθέσει ακόμα και αν την προσπάθειά του δεν μπορέσει να τη δει μέσα στο προσδόκιμο της ζωής του. Οπότε όλα αυτά επειδή τα θεωρώ πολύ σημαντικά και πολύ σπουδαία ως προσέγγιση και εδώ για να πάω πάλι και δεν θα σας κουράσω με αυτό, θα πάω και στο εμβόλιο, αλλά νομίζω θα βοηθήσει να κατανοήσουν το εμβόλιο. Ο Αϊνστάιν είχε πει ότι η φύση είναι ένα ανοιχτό βιβλίο το οποίο δεν το έχουμε διαβάσει ακόμα. Και αν πάμε ακόμα και πολύ παλαιότερα στον Ηράκλειτο, έτσι προσοκρατικούς φιλοσόφους, έλεγε ο Ηράκλειτος ότι η φύση της αρέσει να κρύπτεται, να κρύβεται. Και είναι ευθύνη δική μας να μπορέσουμε να ανακαλύψουμε αυτά τα οποία η φύση λέει και να τα μετατρέψουμε σε νόμους. Ο νόμος της βαρύτητας, εάν πάμε στον μικρόκοσμο, στον ανώκοσμο, δεν έχει αξία τόση πολύ όσο έχει στον δικό μας κόσμο.
Ωραία, διότι εκεί επικρατούν άλλες δυνάμεις, άλλοι νόμοι. Επικρατούν η ηλεκτρομαγνητική δύναμη, η πυρηνική δύναμη και η βαρύτητα έχει πολύ μικρή σημασία εάν το ηλεκτρόνιο έχει βαρύτητα ή όχι. Εδώ όμως, εάν κάποιος άνθρωπος πέσει από το μπαλκόνι, έχει πολύ μεγάλη σημασία διότι θα σκοτωθεί. Άρα θα πρέπει εμείς να μεταφράσουμε αυτούς τους νόμους του μικρόκοσμου, και εδώ μπαίνει η νανοτεχνολογία, τους νόμους του μικρόκοσμου να τους μεταφράσουμε σε νόμους του μακρόκοσμου. Όταν ο Χάιζενμπεργκ μιλάει για την αβεβαιότητα και την απροσδιοριστία, εννοεί ότι δεν μπορώ να προσδιορίσω ταυτόχρονα την ταχύτητα και τη θέση ενός σωματιδίου. Αυτό, αν το βάλουμε στην καθημερινότητά μας, δηλαδή δεν μπορώ να προσδιορίσω κάτι, θα έχουμε πρόβλημα. Είναι όμως το εργαλείο για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε το μακρόκοσμο. Άρα αντιλαμβανόμαστε ότι μεγάλοι επιστήμονες και διανοητές και τα Νόμπελ πάνω την εποχή μετά το 20 έδωσαν εξαιρετικές βάσεις για να μπορέσει η κοινωνία να προχωρήσει μπροστά. Δηλαδή η επιστήμη μπήκε στην καρδιά των προβλημάτων και μπόρεσε να κατανοήσει την ίδια τη φύση σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, παρόλο που ο Ηράκλειτος μας είπε ότι η φύση κρύπτεται εμφυλή. Ωραία, αρέσκεται στο να κρύβεται. Και ο Αϊνστάιν λέει πρέπει να κατανοήσουμε το βιβλίο. Και αν πάμε και παρακάτω μπορούμε να δούμε και θέματα τα οποία αφορούν την έννοια της τυχαιότητας ή της αιτιοκρατίας. Δηλαδή όλα είναι τυχαία στη ζωή μας ή όλα έχουν μια αιτιοκρατία, ένα αίτιο. Διότι αν καταλήξουμε ότι δεν έχει καμία αξία εμείς σήμερα να κάνουμε αυτή τη συζήτηση, διότι μπορεί και όσοι τη δούνε ή και εμείς οι ίδιοι γιατί να το κάνουμε και να μην είμαστε έξω, να κάνουμε μια βόλτα, οτιδήποτε, δεν είναι έτσι. Είναι η ευθύνη την οποία έχουμε και την οποία ως αποτέλεσμα μπορεί να μην τη δούμε λόγω της αδράνειας της κοινωνίας. Αυτά τώρα όλα έχουν σχέση άμεση με το να μπορέσει κάποιος να κατανοήσει τι συμβαίνει με το εμβόλιο. Δηλαδή ως επιστήμονες πρέπει να έχουμε και ένα βάθος στη σκέψη μας. Για να μην έχω έτσι ένα μονόλογο, όποτε νομίζετε και νιώθετε ότι μπορείτε να πείτε κάτι, παρακαλώ να το... Κύριε καθηγητά, έχετε 3 συνομιλητές οι οποίοι είναι φανατικοί οπαδοί του ντιτερμινισμού. Έτσι το αισθανόμαστε, αλλά έχουμε και μία διάθεση να ακούσουμε και πιο βαθιά ερωτήματα και να προσεγγίσουμε και το θέμα από τη φιλοσοφική του σκοπιά. Είμαστε πολύ γοητευμένοι από τον ηρμό της σκέψης σας και δεν έχω αντίρρηση. Δηλαδή θα ήθελα να σας ακούσουμε προσοχή και να κλιμακώσουμε προς το πώς θα συνδέσουμε το πώς γίνεται όλο αυτό το πράγμα στο μικρό κόσμο αντιληπτό, έστω και με τα πλαίσια της αδράνειας, από τους ανθρώπους, από τους Homo sapiens, οι οποίοι στο τέλος της ημέρας, για να δώσουν νόημα και αποστολή στη ζωή τους, πρέπει να χρησιμοποιούν το reasoning. Αυτό είναι το εργαλείο του πνεύματος. Ωραία. Αντίστοιχες σκέψεις με αυτές που αναφέρει ο κύριος Δεμέτζος όσον αφορά το γιατί μπορεί να κάνουμε ό,τι κάνουμε, γιατί αφιερώνουμε τον χρόνο για να μάθουμε, για να διαμοιράσουμε τη γνώση, ή αν αυτό που κάνουμε το βλέπουν 100 ή 200 ή 500 χίλιοι άνθρωποι, με έχουν απασχολήσει και εμένα πάρα πολλές φορές. Και περίπου με το 1/28 των γνώσεων του κυρίου Δεμέτζου καταλήγω στο συμπέρασμα ότι η προσπάθεια αυτή αξίζει τον κόπο για τους ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να το χρειάζονται, να το αποζητούν, ακόμα και αν εμείς ποτέ δεν πρόκειται να μάθουμε την επίδραση αυτής της προσπάθειας που γίνεται στον οποιοδήποτε, στην κοινότητα ή οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή είναι πράγματα που και εγώ τα έχω σκεφτεί, αλλά με πολύ λιγότερες γνώσεις από τον κύριο Δεμέτζο. Για να δούμε το εμβόλιο, κύριε Δεμέτζο, τώρα τι γίνεται εδώ πέρα. Είναι καινούργιο, παλιό, είναι αυτό. Πρώτα απ' όλα είναι όλα αυτά. Έχει τσιπάκι μέσα το εμβόλιο. Έχει βάλει κανένα καλό τσιπάκι η εταιρεία, έχετε μάθει κάτι γι' αυτό, γιατί μας ρωτάνε. Λοιπόν, πάμε σιγά. Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι. Σας ξαναθυμήθηκα με έναν υφυπουργό που μίλησε για κάτι quantum dots, τα οποία λέει, διάβασε μια μελέτη στο MIT ότι θα δίνουν την πληροφορία. Όλα αυτά τα πράγματα είναι βάσιμες ερωτήσεις για τον κόσμο. Για πείτε μας. Κοιτάξτε, γι' αυτό έκανα και όλη αυτή την εισαγωγή, γιατί θα πρέπει με βάση την επιστήμη και τον δετερμινισμό, το οποίο είπε και ο Κωνσταντίνος, να καταπολεμήσουμε τη μαγεία και τις μάγισσες,
όπως έκανε, μπορώ να πω, και άλλοι διανοητές στο παρελθόν, αλλά και μεγάλοι θεολόγοι. Ωραία, γιατί είναι και αυτό μια διάσταση. Λοιπόν, πολύ συγκεκριμένα, ο ιός, δεν θα μπω βέβαια, γιατί όλοι είναι γνώστος του τι είναι. Εκείνο το οποίο θα θυμίσω είναι ότι ο ιός δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας βιοϋπολογιστής, ο οποίος έχει ένα κώδικα μέσα του, ο οποίος κώδικας αυτός μοιάζει με αυτό το 1-0-1-0, και γι' αυτό και στους υπολογιστές μας λέμε έπαθες ιός, ήρθε ένας ιός, και στον κατάσταση. Να το τσιπάκι. Ναι, και το κατέστρεψε. Να το ορίστε. Τι κάνουμε όμως αυτή τη βιολογική οντότητα? Αυτή η βιολογική οντότητα δηλαδή προσπαθεί να κλέψει πληροφορίες, δηλαδή από τον δικό μας γενετικό υπολογιστή, και με βάση αυτούς το ερώτημα είναι, αναπαράγεται ή πολλαπλασιάζεται, και με τι τρέφεται. Εάν πάμε και πούμε ότι είναι ένα έμβιον, τότε πρέπει να βάλουμε την έννοια της αναπαραγωγής. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η προσέγγιση της σωστής ορολογίας, ή αν δεν είναι έτσι, να βάλουμε τον πολλαπλασιασμό. Και όταν πούμε με τι τρέφεται, θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας, στο μακρόκοσμο, ότι κάποιος τρέφεται με κάτι. Μπορεί να τρέφεται με πρωτεΐνες, να τρέφεται με μακρομόρια, ότι τρέφεται ο ιός με αυτά. Άρα αυτά θα πρέπει να τα βγάλουμε από πάνω μας και να μάθουμε με τι τρέφεται. Λοιπόν, ο ιός, κατά τη γνώμη μου, και έτσι είναι δηλαδή, με βάση τη βιβλιογραφία, τρέφεται με πληροφορία. Αυτό είναι, με information. Το θέμα είναι το balance ανάμεσα στο information και το entropy, την εντροπία. Δεύτερος νόμος θερμοδυναμικής. Άρα εδώ μπαίνουν πολύ σοβαρά θέματα, τα οποία οι επιστήμονες τα έχουν επεξεργαστεί. Άρα ένας ιός, όταν εμφανίζεται, δεν είναι κάτι μαγικό, δεν είναι ένα τσιπάκι που εμφανίστηκε ξαφνικά, κάποιοι θέλανε να μας το βάλουν στη ζωή μας, αλλά είναι η ισορροπία που επικράτησε με βάση την κβαντική στατιστική, μάλιστα την probability και όχι την possibility του συστήματος, να παράξει αυτό τη βιολογική οντότητα. Αυτή λοιπόν η βιολογική οντότητα προσπαθεί να κλέψει το πληροφοριακό μας υλικό. Το DNA μας είναι ένας βιοϋπολογιστής. Αυτό είναι γνωστό και έχει δημοσιευτεί. Άρα δεν χρειάζεται να φοβόμαστε τίποτα από αυτό. Άρα μπροστά μας έχουν κάτι πολύ σοβαρό, το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Η γνώμη μου είναι ότι αν η αντιμετώπιση αυτή γίνει με τα κλασικά μικρά μόρια φάρμακα, δηλαδή πάμε να ρίξουμε για να το σκοτώσουμε, μπορεί να το σκοτώσουμε. Έτσι, κάτι προφανώς, άμα ρίξεις κάτι, θα το σκοτώσεις. Το θέμα είναι να το ελέγξουμε. Δηλαδή να προσπαθήσουμε να ελέγξουμε τη συμπεριφορά του, να την κατανοήσουμε, ένα ο μικρόκοσμος, και να μπορέσουμε να φτιάξουμε πολύ εξειδικευμένα εργαλεία τα οποία θα στοχεύουν τους ιούς. Δεν θα πω για αυτά, γιατί τα ξέρετε, και ο Διαμαντής τα ξέρει από ό,τι γνωρίζω πολύ καλύτερα, και η φαρμακοποιοί, οπότε δεν χρειάζεται να μπω σε ιστορικά στοιχεία. Θα πάω στο package leaflet του εμβολίου, το οποίο είναι δημοσιευμένο από την Pfizer, και το οποίο, κοιτάξτε τώρα, ως φαρμακοποιοί τι μας ενδιαφέρει εμάς εδώ, και γιατί θα πρέπει να έχουμε βαθιές γνώσεις, ακόμα και αν στην καθημερινότητα του φαρμακείου μας δεν χρειάζονται συνεχώς. Δημιουργούμε συνείδηση της επιστήμης μας. Δηλαδή γινόμαστε συνειδητοποιημένοι. Προσέξτε τι γράφει εδώ. COVID-19, δεν ξέρω αν το βλέπετε πάνω, vaccine, concentrate for solution for injection. Σε ένα φαρμακοποιό, ο οποίος γνωρίζει, θα πρέπει το solution, η λέξη solution, να του κινήσει το ενδιαφέρον και να πει τι έχουμε τώρα εδώ, έχουμε ένα solution ή έχουμε κάτι άλλο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, όχι μόνο ως ακαδημαϊκή γνώση, αλλά και στην πρακτική, στη θεραπευτική. Γιατί εγώ είχα τηλέφωνα, μάλλον emails από συναδέλφους, οι οποίοι λέγανε ο γιατρός μπορεί να αναγνωρίσει εάν το εμβόλιο δεν είναι καλό πριν μου το κάνει. Εάν δηλαδή η μεταφορά του δεν ήταν καλή. Παράδειγμα, κατά τη μεταφορά με τα ψυγεία ή με το αεροπλάνο έχουμε πτώση της θερμοκρασίας. Δεν έχουμε στανταρισμένη θερμοκρασία. Τι συμβαίνει, τι γίνεται. Παρόλο που όλα αυτά προφανώς είναι ελεγχόμενα. Ωραία. Άρα το solution για μένα είναι μια λανθασμένη προσέγγιση. Είναι dispersion system στα αγγλικά, σύστημα διασποράς. Γαλακτώματα, ενεωρήματα, ημιστερές, στερές μορφές, όλα αυτά που χρησιμοποιείται στο φαρμακείο είναι συστήματα διασποράς, διότι έχουν μέσα σωματίδια. Δεν είναι διαλύματα και αυτό έχει μεγάλη αξία, αλλά
δεν χρειάζεται να το πω τώρα γιατί θα χάσουμε χρόνο. Άρα το solution εδώ, ας το πούμε ότι είναι και ένα minor comment, δηλαδή δεν είναι τόσο σπουδαίο κύριε Δεμέτζο, μην μας ζαλίζετε με αυτό, αλλά επί της ουσίας όμως είναι σημαντικό. Και πάμε στο τι περιέχει το εμβόλιο και μετά θα δούμε ακριβώς πώς αυτό που περιέχει το εμβόλιο, πώς το μεταφράζουμε εμείς και πώς το κατανοούμε. Περιέχει λιπίδια. Αυτά τα λιπίδια έχουν κάποιους κωδικούς και είναι εγκεκριμένα, είναι ασφαλή, δεν είναι τοξικά, χρησιμοποιούνται σε άλλα εμβόλια, χρησιμοποιούνται σε φάρμακα παντού. Και αυτό είναι ένα μόριο που η χημεία λέει ότι μπορεί να πρωτονιωθεί. Τέλος. Δεν λέω περισσότερα. Το δεύτερο είναι ένα άλλο μόριο, το οποίο έχει μέσα του, είναι αυτό που είναι μια πολυόλη, γλυκόλη, πολυεθυλέν γλυκόλη. Ωραία, είναι ένα πολυμερές, το οποίο δίνει stealth properties, δηλαδή το κάνει αόρατο κατά κάποιο τρόπο. Κατά κάποιο τρόπο μπορώ να το πάω έτσι πιο απλά, είναι ένα προστατευτικό κάλυμα, decoration που έχει το εμβόλιο στην επιφάνειά του. Μην ανησυχείτε, θα τα δούμε πολύ γρήγορα και πολύ έτσι, καλά. Και υπάρχει και ένα άλλο λιπίδιο, μη σας φοβίζουν τα ονόματα, δεν είναι τόσο τρομερά, το οποίο αυτό το λιπίδιο μαζί με τη χολυστερόλη, αυτό που λέγεται DSPC λιπίδιο, μαζί με τη χολυστερόλη, είναι δύο λιπίδια τα οποία εάν τα βάλουμε μέσα σε νερό, που είναι ο οργανισμός μας, θα αυτοοργανωθούν, θα κάνουν self-assembly και θα φτιάξουν το τύπου σφαίρας, το σφαιρίδιο. Θα το λέω σφαιρίδιο, αλλά δεν είναι σφαίρα. Ωραία. Το ερώτημα, αγαπητοί συνάδελφοι, είναι ποιος τους λέει να αυτοοργανωθούν. Δηλαδή υπάρχει κάποιος που τους έχει πει όταν θα σας βάλουμε μέσα στο νερό, εσείς θα φτιάξετε σφαιρίδια και μέσα σε αυτά τα σφαιρίδια θα αποφασίσετε να εγκλωβίσετε το mRNA. Άρα αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο το διδάσκω εγώ στο πανεπιστήμιο και στις σχολές, έτσι, αλλά αποτελεί και βαθιά κατανόηση από τον φαρμακοποιό τι ακριβώς συμβαίνει. Ωραία. Αυτά είναι τα συστατικά τα βασικά. Τα υπόλοιπα είναι άλατα, σουκρόζη, τα οποία χρησιμοποιούνται για να ελέγξουν το μικροπεριβάλλον του εμβολίου. Απλώς κατέθεσα ποια είναι τα υλικά. Εδώ έχω πάλι μια ένσταση και θέλω να το προσέξουμε αυτό. Αυτά είναι υλικά που ονομάζονται έκδοχα και το ξέρετε, έτσι, είναι έκδοχα. Και είναι έκδοχα κάποια μόρια, τα οποία χρησιμοποιούνται και για άλλες δουλειές. Εδώ μπαίνει πλέον, αυτά μπορώ να τα πω και έτσι τα λέω και στα βιβλία μου, conventional excipients, δηλαδή συμβατικά έκδοχα. Εάν αυτά τα έκδοχα, εγώ μέσα από την αυτοοργάνωση, το ποιος το λέει είναι μια άλλη ιστορία, δηλαδή να αποφασίσουν σε εισαγωγικά αυτά τα έκδοχα, να φτιάξουν ένα ευκλήδιο σχήμα, δηλαδή μια σφαίρα ή ένα κύβο ή οτιδήποτε, αυτό το σχήμα, το ευκλήδιο στην περίπτωση εδώ είναι σφαιρικά, έχει άλλες ιδιότητες και είναι άλλο έκδοχο. Δηλαδή εδώ θα έπρεπε το leaflet αυτό να λέει τα components του innovative excipient, του καινοτόμου εκδόχου είναι αυτά και το καινοτόμο έκδοχο είναι αυτό και αυτό, δηλαδή έχει μέγεθος τόσο όσον αφορά τη διάμετρο, έχει πολυδιασπορά τόση, έχει φορτίο, γιατί λέει εδώ protonated lipidic molecule. Έχει αυτό το φορτίο, έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, τα οποία, προσέξτε, είναι διαφορετικά από τα χαρακτηριστικά των επιμέρους συστατικών. Άρα πηγαίνουμε σε ένα άλλο τρόπο σκέψη για το φαρμακοποιό, ότι τα έκδοχα δεν είναι όλα γραμμικά μόρια, χημικά μόρια, τα οποία μπορεί να τα χρησιμοποιήσω στα δισκία και οπουδήποτε. Εάν τους δώσω τη δυνατότητα να φτιάξουν ευκλήρια σχήματα, γίνονται άλλου είδους έκδοχα με άλλες ιδιότητες. Ωραία. Νομίζω όμως, κύριε Δεμέτζο, ότι αυτή η πληροφορία που αναφέρεται εδώ πέρα δεν αφορά μονάχα τους φαρμακοποιούς οι οποίοι είναι εκπαιδευμένοι στην νανοτεχνολογία, αλλά είναι ένα leaflet συνολικών πληροφοριών, το οποίο απευθύνεται σε ένα μεγάλο εύρος επαγγελματιών υγείας, όπως επίσης και πιθανών άλλων stakeholders, συστημάτων υγείας, ασθενών, οργανώσεων ασθενών. Οπότε νομίζω ότι εγώ το αντιλαμβάνομαι σαν ανάγκη και γι' αυτό άλλωστε είσαστε και εδώ πέρα για να μας βοηθήσετε εμάς ως φαρμακοποιούς να το καταλάβουμε. Αλλά νομίζω ότι στο συγκεκριμένο έγγραφο αυτού του είδους ο διαχωρισμός ίσως να μην ήταν εφικτός ή προτιμητέος από πλευράς επικοινωνίας. Δεν ξέρω τι λένε οι υπόλοιποι της παρέας εδώ πέρα. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι έτσι εγώ αυθόρμητα σκεφτόμενος αυτά που ρωτάει ο Ηλίας ή που είπε ο κ. καθηγητής, δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε ότι ουσιαστικά σε ό,τι αφορά τέτοια συστήματα διασποράς, τα οποία μπορεί να έχουν διαφορά και στο ευκλήδιο σχήμα
και ίσως στην κατανομή των μεγεθών, θα μπορούσα να πω ότι δεν υφίσταται θέμα γενοσύμων φαρμάκων, ότι δεν θα μπορούσε να υπάρχει δηλαδή το γενώσιμό του? Λοιπόν, Κωνσταντίνε, δεν ξέρω, έχεις διαβάσει πολύ, είσαι πολύ υποψιασμένος και οι τρεις σας βέβαια, και γι' αυτό χαίρομαι που η συζήτηση φτάνει σε αυτό το υψηλό επίπεδο επιστημοσύνης. Νανοφάρμακα, να το πω έτσι, nanomedicines, nanosimilars αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν και δεν έχουν εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μόνο ίσως του σιδήρου, το οποίο στηρίζεται ουσιαστικά σε βιοισοδυναμία, και ένα αντικαρκινικό φάρμακο με βάση την τοξορουμπικίνη που λέγεται Lipodox, το οποίο έχει εγκριθεί στον FDA, αλλά δεν έχει εγκριθεί ως nanosimilar, νανοομοειδές, έχει εγκριθεί ως generic, δηλαδή με την νομοθεσία των γενοσύμων φαρμάκων, αγνοώντας το structure. Άρα, να το πω έτσι απλά για να το καταλάβουν και οι συνάδελφοι, νανοομοειδή, αυτή τη στιγμή γενώσιμα αυτών δεν υπάρχουν και είναι πολύ δύσκολο να φτιαχτούν, παρόλο που οι πατέντες έχουν πέσει ακόμα και δεκαετίες. Διότι η επαναληψιμότητα είναι δύσκολη λόγω της αβεβαιότητας, της επανάληψης και της απροσδιοριστίας του φαινομένου να επαναλαμβάνεται με βάση το Heisenberg. Δηλαδή ο μικρόκοσμος, γιατί εδώ μιλάμε για nanometers, δεν μιλάμε για ένα δισκείο που μπορώ να το ξαναφτιάξω που είναι σε micro ή millimeters, η απροσδιοριστία και η αβεβαιότητα να επαναλάβω το ίδιο φαινόμενο στον μικρόκοσμο, νανόκοσμο, μου δίνει την αδυναμία να προσδιορίσω ακριβώς τις παραμέτρους που θα υλοποιήσουν την παραγωγή ενός ομοειδούς φαρμάκου. Και εδώ μπαίνουν και άλλα ζητήματα, τα οποία είναι και νομοθετικά. Άλλο το similar και άλλο το similarity, άλλο το όμοιο και άλλο το ομοειδές. Άρα βάζουμε πολλά ζητήματα, τα οποία είναι εξαιρετικά ενδιαφέροντα και έχουν και νομοθετικό ενδιαφέρον και πλαίσιο. Συμφωνώ λοιπόν με τον Ηλία ότι αυτό είναι ένα κείμενο το οποίο ίσως δεν χρειαζόντουσαν όλα αυτά. Απλώς εγώ για διδακτικούς, αν το θέλετε, ή πληροφοριακούς λόγους, αναφέρω τι ένας φαρμακοποιός θα μπορούσε να αναγνωρίσει μέσα από αυτό το κείμενο. Και βλέπουμε και το κάτω στο κείμενο αυτό που λέει ότι the vaccine is a white to off-white solution. Δηλαδή τι αναφέρει εδώ, ότι το vaccine, δηλαδή το vial, το μπουκαλάκι, θα είναι λευκό ή υπόλευκο. Δεν μας λέει θα είναι διαφανές. Όλοι σας γνωρίζετε ότι όταν έχουμε ένα ενέσιμο διάλειμμα solution και το βάλουμε στο φως και κοιτάξουμε, από αυτό θα μπορούμε να δούμε από πίσω, να δούμε την πόρτα. Αυτό σημαίνει ότι είναι διαφανές, διότι τα σωματίδια μέσα είναι πάρα πολύ μικρά. Εδώ μιλάμε για σωματίδια της τάξης των 100 νανομέτρων, που είναι πάρα πολύ μικρά, αλλά εντάσσεται στην κατηγορία των συστημάτων διασποράς. Και γι' αυτό ακριβώς μας λέει ότι είναι λευκό ή υπόλευκο. Και η ερώτηση που μου στάλθηκε χθες είναι, μπορεί ο γιατρός να καταλάβει αν κάτι δεν πάει καλά με το εμβόλιο? Η απάντηση σε αυτό, αν μου επιτρέπετε, είναι ότι ο γιατρός και οι επιστήμονες υγείας και οι φαρμακοποιοί θα πρέπει να εκπαιδευτούν, ειδικά οι γιατροί, οι οποίοι δεν έχουν κάνει φαρμακευτική τεχνολογία. Που σημαίνει, αν πάρεις ένα φιαλίδιο, ο γιατρός, και δει ότι ναι, μεν είναι λευκό ή υπόλευκο, αλλά ενώ έχει διαβάσει αυτό το κείμενο, δει ότι κάτι δεν πάει καλά, είναι πολύ πιο θολό, ή ακόμα δει και ίζημα. Ή δει κάτι το οποίο αυτό που λέμε turbidity, δηλαδή θολότητα, μεγάλη θολότητα. Τότε θα πρέπει λίγο να σταματήσει και να πει μήπως να το ξαναδώ αυτό. Και αυτό γιατί, εάν ο γιατρός έχει στο μυαλό του ότι είναι solution, λέει μα αυτό είναι solution, το γράφει. Άρα η διασπορά είναι μια χαρά, πάω να το κάνω. Αν όμως ο γιατρός έχει ενημερωθεί από το φαρμακοποιό ή από τους φαρμακευτικούς συλλόγους ότι δεν είναι solution και όλα όσα είναι υγρά δεν είναι solutions, διαλύματα, αλλά είναι συστήματα διασποράς και πρέπει να προσέχουμε, τότε ο γιατρός θα το ξανακοιτάξει λίγο πιο προσεκτικά πριν κάνει την ένεση. Άρα αυτά εδώ τα οποία βλέπουμε είναι πολύ χρήσιμα ως γνώση για τους φαρμακοποιούς. Και πρέπει να τα ξέρουμε. Τώρα... Κάτι θέλω να ρωτήσω, κύριε Δεμέτζο, ο Διαμαντής κάτι θέλει να ρωτήσει, αλλά δεν μπόρεσε να το δηλώσει. Όχι, μου δημιουργήθηκε έτσι, είναι πάρα πολύ ωραίο όλο αυτό και μου δημιουργήθηκε αυτόματα η απορία. Αυτή η αβεβαιότητα, η οποία απαγορεύει ουσιαστικά τη δημιουργία νανοομοειδών, δεν επηρεάζει και τις διαφορετικές παρτίδες του ίδιου φαρμάκου? Διαμαντίδη, χαίρομαι πάλι για αυτήν την ερώτηση. Να ξέρετε ότι βιοτεχνολογικά φάρμακα, τα biotech προϊόντα,
για τις νόσους που γνωρίζετε, ρευματοειδή άρθριτα κτλ. Τα οποία κυκλοφορούν και τα οποία υπάρχει νομοθεσία κατά την οποία κυκλοφορούν, τα βιομοειδή δηλαδή, τα biosimilars, μέσα στην ίδια εταιρεία, παρτίδα με παρτίδα, υπάρχει variability, υπάρχει μεταβλητότητα. Ακόμα και στο πρωτότυπο. Παρόλα αυτά, επειδή θα πρέπει να βγουν στην αγορά, υπάρχει το νομοθετικό πλαίσιο και η κατανομή μέσα στην οποία επιτρέπεται, και γι' αυτό, όπως ξέρετε, τα βιομοειδή δεν είναι γενώσιμα, πρέπει να ξαναγίνει κλινική μελέτη από την αρχή. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο, διότι και μέσα στην ίδια παρτίδα μπορεί να υπάρξει αυτό. Φανταστείτε να πάμε σε nanosimilars, δηλαδή σε structures, όπου τα έκδοχα μετατρέπονται σε δομές, και είναι πάρα πολλοί οι παράμετροι που πρέπει να μελετήσουμε, τι variability, τι μεταβλητότητα υπάρχει, και γι' αυτό ακριβώς δεν υπάρχει το νομοθετικό πλαίσιο. Και εδώ να σας πω, για να δείτε ότι στο Πανεπιστήμιο και στα πανεπιστήμια γίνεται σημαντική δουλειά, το δικό μου εργαστήριο έχει κάνει 2 προτάσεις μετά από αίτηση στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων, τι εργαλεία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να συμμετέχουμε στην διαμόρφωση νομοθετικού πλαισίου για τα νανοομοειδή προϊόντα. Τώρα, ποια είναι τα secrets, τα μυστικά. Ναι, βλέπετε εδώ τα αναφέρει ingredients, δηλαδή behind the breakthrough COVID vaccines. Τα έκδοχα. Κάποιος ο οποίος δεν ξέρει φαρμακευτική τεχνολογία, δηλαδή δεν έχει διδαχθεί φαρμακευτική τεχνολογία όπως οι επιστήμονες υγείας εκτός των φαρμακοποιών, όταν λέει έκδοχο εννοεί κάποιο χημικό μόριο το οποίο μπαίνει μέσα και κάνει κάτι. Εδώ όταν λένε έκδοχο εννοούν το structure, δηλαδή το σφαιρίδιο μέσα στο οποίο θα είναι το mRNA. Και εδώ υπάρχει ένα statement από τη Moderna και Biotech Pfizer, τα οποία αναφέρει τα key differences, δηλαδή ποια είναι οι βασικές διαφορές. Γιατί στο ένα είναι -70, στο άλλο είναι -20. Τι ακριβώς συμβαίνει. Και αν τα διαβάσει κάποιος αυτά, μπορώ να σας τα προμηθεύσω, λέει ότι εκείνο το οποίο διαφέρει είναι μικρές διαφορές όσον αφορά τα συστατικά για να φτιάξει το σφαιρίδιο ή και την αναλογία των συστατικών, δηλαδή αντί 50-55% από το ένα λιπίδιο. Και νομίζω ότι η Moderna χρησιμοποιεί ένα δικό της πατενταρισμένο φωσφολιπίδιο, ενώ η Biotech και η Pfizer χρησιμοποιούν ένα established φωσφολιπίδιο, το οποίο χρησιμοποιείται πάρα πολλά χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Έχεις απόλυτο δίκιο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Η Moderna έχει ένα δικό της φωσφολιπίδιο και γι' αυτό όταν ρωτήθηκε τον Ιούνιο ένας τέλεχος της Moderna, είπε ότι δεν θα αποκαλύψουμε, γιατί είναι κάτω από πατέντα, ποιο είναι το συστατικό εκείνο το οποίο δίνει το self-assembly, δηλαδή την αυτοοργάνωση του συστήματος. Ενώ για την Pfizer ξέρουμε ότι είναι ένα φωσφολιπίδιο το οποίο το έχει αγοράσει από πατέντα μιας άλλης εταιρείας βιοτεχνολογίας. Ωραία. Οπότε υπάρχουν όλα αυτά. Να, αυτό το οποίο σας είπα είναι ένα slide που το δείχνω συχνά, ιδιαίτερα στους φοιτητές, πάρα πολύ, διότι ξεκαθαρίζει, και δεν θα μπω στη λεπτομέρεια, ότι η ασπιρίνη, ζωβιράξ, οτιδήποτε είναι medicines, είναι με τα κλασικά έκδοχα. Το ίδιο και όταν έχουμε ένα θεραπευτικό προϊόν, το οποίο μπορεί να είναι και βαξίν, συμβατικό βαξίν ή βιοτεχνολογικό προϊόν, και έχουμε μια πρωτεΐνη, ένα πεπτίδιο, πάλι χρειαζόμαστε έκδοχα, κλασικά έκδοχα. Όταν όμως πάμε στην νανοτεχνολογία και στα νανοτεχνολογικά προϊόντα, τα οποία κυκλοφορούν στην αγορά και στα φαρμακεία σας κυκλοφορούν, αλλά και στα νοσοκομεία και πολύ σοβαρά προϊόντα, τότε πάμε σε δομές. Άρα εδώ πέρα αλλάζει η λογική του εκδόχου και δεν λέγεται πια excipient, λέγεται κατά τη γνώμη μου innovative excipient ή advanced excipient, πάντως όχι απλό excipient. Και γι' αυτό υπάρχει κατηγοριοποίηση στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων, η Επιτροπή CAT, Committee of Advanced Therapies, η οποία είναι για έγκριση προχωρημένων προϊόντων, των Advanced Therapeutic Medicinal Products και όχι των Therapeutic Medicinal Products ή των απλών Medicines. Άρα έχουμε Advanced και το Advantage το οποίο υπάρχει, έτσι, είναι το structure, όπως και στο εμβόλιο. Και εδώ πάμε στην Advanced Pharmaceutical Technology. Και εδώ πάμε στην nanotechnology, αν θέλετε, ή οποιαδήποτε technology. Άρα έχουμε πάει και το έχουμε κάνει στο εργαστήριο της φαρμακευτικής τεχνολογίας ένα βήμα και ίσως πολλά βήματα πάνω από την κλασική φαρμακευτική τεχνολογία, και αυτός είναι ο λόγος ο οποίος έχω βγάλει και αυτά τα βιβλία, για να είναι διαθέσιμο όχι μόνο στους φοιτητές αλλά και στους φαρμακοποιούς. Αυτά είναι τα εμβόλια τα οποία κυκλοφορούσαν και ήταν με βάση την ομιλία που έκανα τότε στο Φαρμακευτικό Σύλλογο Χαλκίδας, τα οποία ήταν νάνο
και όπως είπε και ο Κωνσταντίνος ήταν Virosomes και τα οποία κυκλοφορούν από το 1990. Inflexal, Epaxal, για γρίπη, για υπατήτηδα και άλλα εμβόλια. Αυτά τι είχανε και τι έχει το σημερινό εμβόλιο. Αυτό ήταν φωσφολιπίδια, το λέω έτσι απλά, το λιπόσωμα δηλαδή, το lipid nanoparticle που υπάρχει σήμερα και στη Pfizer. Αν δει κάποιος θα δει LNP plus RNA. LNP σημαίνει lipid nanoparticle συν RNA. Άρα φτιάχναμε αυτό εδώ το κέλυφος, το νανοτεχνολογικό λιπόσωμα και πάνω βάζαμε πρωτεΐνες του συγκεκριμένου στελέχους του ιού. Δηλαδή είχαμε ή τα 1-1. Παίρναμε τη συγκεκριμένη αιματογλουτινίνη και νευροαμινιδάση, τις βάζαμε πάνω, οπότε διεγείραμε τον οργανισμό να φτιάχνει αντισώματα εναντίον του συγκεκριμένου στελέχους. Εάν θέλαμε ή τα 2-2 ή οποιοδήποτε άλλο, παίρναμε τη συγκεκριμένη πρωτεΐνη, τη βάζαμε πάνω σε αυτό το δούριο ύπο. Έτσι, μέσα δεν βάζαμε γενετικό υλικό εδώ, ήταν άδειο, δεν υπήρχε τίποτα, ήταν ένα κουφάρι θα έλεγα. Απλούστατα επειδή κουβάλαγε πάνω τους όλα αυτά, τις νευροαμινιδάσεις και τις πρωτεΐνες, ανάλογα το στέλεχος το εποχιακό, διέγειρε τον οργανισμό και παρήγε αντίστοιχα αντισώματα. Ωραία. Άρα υπήρχαν από το 1990 όλα αυτά και στην αγορά. Άρα δεν είναι κάτι μαγικό, απλώς εξελίχθηκε η νανοτεχνολογία στο πώς περισσότερο αποτελεσματικά μπορούμε να φτιάξουμε τα εμβόλια. Και εδώ βλέπετε, το έδειξα και χθες, ο Ηλίας τα είδε στο μάθημα, αυτό το πολύ ωραίο slides που ζήτησα και από τους φοιτητές να βλέψουν πάνω σε αυτό, ότι όλα αυτά εδώ που βλέπετε αριστερά είναι αυτά τα οποία συναντούμε σε οποιοδήποτε φάρμακο. Έχετε στο φαρμακείο. Δηλαδή σταθερότητα της τελικής φόρμουλας, η στόχευση, εάν είναι βιοσυμβατά, αν έχουν τοξικότητα, αν αποδεσμεύουν το drug, άλλο το drug και άλλο το medicine. Αν το αποδεσμεύουν το χρόνο που θέλουμε. Εδώ πάμε σε συστήματα, αν είναι αόρατα από το νοσοποιητικό σύστημα, αν βιοδιασπώνται φυσιολογικά. Λοιπόν, έχει αποδειχθεί με βάση τη βιβλιογραφία που έχω κάνει και χωρίς να είμαι έτσι πάλι θρασής, δεν έχουν ανακοινωθεί από επιστήμονες των φαρμακευτικών επιστημόνων και από άλλους, τουλάχιστον δεν έχω δει εγώ, με χαρά να το ακούσω, το πώς είναι το τεχνολογικό υπόβαθρο του συγκεκριμένου εμβολίου. Δηλαδή από τι αποτελείται και ποια είναι η ορολογία η οποία μας κάνει να είμαστε ήσυχοι ότι η επιστήμη έχει δουλέψει. Και δεν είναι κάτι μαγικό, δεν το φτιάξε κάποια μάγισσα ξαφνικά ή είναι κάποιο τσιπάκι το οποίο θα μας χορηγήσουν. Και βλέπετε ότι δίπλα σε όλα αυτά τα οποία είναι η φαρμακευτική επιστήμη και η φαρμακευτική τεχνολογία κολλάει απόλυτα το εμβόλιο. Αυτά είναι το Inflexal και Epaxal. Λοιπόν, κοιτάξτε τι μαθαίνει ο φαρμακοποιός τώρα και τι πρέπει να έχει στο μυαλό του. Εντάξει, όχι στο τρίτο έτος και μετά τα ξεχνάει, αλλά να είναι ως συνείδηση μέσα του, στον μικρό κοσμό του, θα έλεγα. Ωραία. Ότι εάν έχουμε αυτό εδώ το σύστημα διασποράς, βλέπετε τα σωματίδια, δηλαδή κινούνται με κίνηση Brown, θα πρέπει να δουλέψουμε πάνω. Αυτό το σύστημα διασποράς μπορεί να είναι γαλάκτωμα, να είναι όρημα, να είναι καλλυντικό. Ωραία. Μπορεί να είναι, αυτό είναι όταν το κοιτάξουμε στο μικρό κόσμο. Ωραία. Με όποιες άνεση μπορώ να το δείξω. Η σταθερότητα, το stability είναι πάρα πολύ δυνατό χαρτί για το φαρμακοποιό. Δηλαδή πρέπει να το ξέρει, πρέπει να κάνετε workshops για την έννοια της σταθερότητας. Τι σημαίνει σταθερότητα? Υπάρχουν πάρα πολλές σταθερότητες. Εγώ θα σας πω φυσική σταθερότητα, δηλαδή όταν μεταφέρεις το εμβόλιο με το φορτηγό από τη μια χώρα στην άλλη με το αεροπλάνο και τι μπορεί να συμβεί ή τι δεν πρέπει να συμβεί, αλλά είναι έτσι η τεχνολογία που δεν θα συμβεί κάτι. Ωραία. Αυτή είναι η φυσική σταθερότητα μέχρι να φτάσει στον άνθρωπο. Και η βιολογική σταθερότητα είναι από τη στιγμή που θα μπει μέσα στον οργανισμό, θα καταστραφεί τελείως, θα διαλυθεί ή θα έχει σταθερότητα να φτάσει εκεί που πρέπει. Βάζω δύο σταθερότητες. Αυτό είναι που έχετε στα φαρμακεία σας συνεχώς. Αυτό δουλεύετε. Αυτό εδώ. Αν αυτή τη μορφή, η οποία περιλαμβάνει μέσα του, και δεν χρειάζεται να τα ξέρετε, απλώς να είσαστε υποψιασμένοι ότι κάτι συμβαίνει, ρε παιδί μου, δεν είναι κάτι πολύ απλό. Η επιστήμη μας είναι σπουδαία επιστήμη και ο φαρμακοποιός είναι ένας σπουδαίος επιστήμονας με πολύ καθοριστικό ρόλο στη δημόσια υγεία και αυτό το κατακτά μέσα από τις σπουδές του.
Και ιδιαίτερα μέσα από τη φαρμακευτική τεχνολογία, που κανένας άλλος επιστήμονας υγείας δεν διδάσκεται φαρμακευτική τεχνολογία. Και γι' αυτό τα λένε οι γιατροί όλα solutions. Και μπορεί ο άλλος να πάθει μια εμβολή, ένα θρόμβο, εάν το solution είναι σύστημα διασποράς. Και αυτό πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας. Και υπάρχει πίσω από αυτό η θεωρία. Υπάρχουν τα μαθηματικά. Δεν χρειάζεται να τα θυμόμαστε όλα απ' έξω. Αυτό είναι ένα περίφημο γράφημα το οποίο μας λέει πότε ένα σύστημα είναι σταθερό. Δεν είναι το εμβόλιο. Εδώ είναι το εμβόλιο. Εάν είναι μέσα σε αυτό, εδώ η ενέργεια του εμβολίου, γιατί εδώ είναι η energy του εμβολίου, εδώ πάνω το εμβόλιο θα είναι σταθερό. Αν είναι λίγο παρακάτω αυτή η κορυφή, πάλι το εμβόλιο θα είναι σταθερό. Γι' αυτό δίνει η Pfizer -60, -80. Ωραία. Εάν όμως το εμβόλιο πάει με ενέργεια, δηλαδή το ενεργειακό του περιεχόμενο είναι εδώ, τότε έχει καταστραφεί και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι δεν είναι solution. Εάν ήταν solution, δεν θα είχαμε αυτό το γράφημα εδώ πέρα. Προσέξτε τα αποτελέσματα και το τι λέει η βιβλιογραφία πάνω σε αυτό. Το θεωρώ πολύ σημαντικό, κύριε αυτό. Εάν το εμβόλιο καταστραφεί ή ένα καλλιτικό γαλάκτωμα ή οτιδήποτε έχετε στο φαρμακείο σας καταστραφεί και το δείτε στο μικροσκόπιο, θα δείτε αυτή εδώ την εικόνα. Είναι χρωματισμένη, είναι αποτέλεσμα από το εργαστήριό μου. Αυτό, αν το χορηγήσετε ενδοφλέβιο, άλλος έπαθε πνευμονική εμβολή. Και αυτό εμφανίζεται με αυτές εδώ τις κορυφές. Αυτή εδώ η κορυφή, αν πάρουμε τις μετρήσεις, θα μας δώσει αυτή την κορυφή και αντιστοιχεί εδώ. Τι λέει η βιβλιογραφία του εμβολίου, αν θέλετε, τι λέει η βιβλιογραφία του εμβολίου? Κοιτάξτε εδώ, λέει SARS-CoV-2 lipid nanoparticle, λιπιδικά νανοσυστήματα, δημοσίευση Ιούλιος του 20. Και τι λέει? Ότι τα LNP, δηλαδή το εμβόλιο, lipid nanoparticle, χρησιμοποιεί self-assembly, δηλαδή αυτοοργάνωση, αυτό που σας είπα. Αυτό που κάνουν τα γαλακτώματα και νεωρήματα που έχετε στο φαρμακείο σας. Σε ένα pH 4 αυτό. Και τι γίνεται αυτό? Χρειάζεται ιονισμένα κατιονικά λιπίδια, δηλαδή αυτό το πρώτο native που σας έδειξα στο φύλλο οδηγιών χρήσης, η ιδιοκτησία της συγκεκριμένης εταιρείας από την οποία το αγόρασε πιθανόν η Pfizer, δεν έχω τα στοιχεία αλλά συμβαίνει, φωσφάτη δηλοχολίνη, δηλαδή ό,τι συστατικό έχουν οι κυταρικές μας μεμβράνες. Τα κύτταρά μας, χολυστερόλη που είναι του οργανισμού μας και πολυεθυλέν γλυκόλη που είναι ένα πολυμερές, το οποίο είναι βιοσυμβατό. Και αυτά είναι πατέντες, USA πατέντες, οι οποίες καλύπτουν όλα αυτά. Κοιτάξτε εδώ, αυτό είναι το ενδιαφέρον. Το μέγεθος του εμβολίου, από ό,τι φαίνεται, είναι 75 νανόμετρα. Είναι δηλαδή πολύ μικρό. Λιγότερο, μερικά νανόμετρα κάτω από τον ιό, περίπου 100 νανόμετρα. Και τι είναι το πιο σημαντικό που πρέπει να καταλάβει ο φαρμακοποιός και να πει στον οποιονδήποτε είναι υποψιασμένος για το αντίθετο, ότι το polydispersity index, δηλαδή η διασπορά των σωματιδίων, που πολυδιασπορά σημαίνει τα σωματίδια να είναι ομοιόμορφα, όλα να έχουν το ίδιο μέγεθος. Έχει μία τιμή που είναι πολύ μικρή εδώ, είναι 0,1. Είναι ένας απόλυτος αριθμός, ακέρος αριθμός, καθαρός αριθμός. Ωραία. Αυτό σημαίνει ο φαρμακοποιός γνωρίζει το εξής. Το εμβόλιο πρώτα απ' όλα είναι ένα σύστημα διασποράς ξέχνατο solution. Δεύτερον, οι συνθήκες φύλαξής του, δηλαδή η φυσική του σταθερότητα, είναι τέτοια γιατί έχει μελετηθεί που του δίνουν διασπορά των σωματιδίων, η οποία είναι πάρα πολύ καλή, δεν χρειάζεται να θυμόμαστε τίποτα. Δηλαδή όλα είναι μικρά σωματίδια και δεν έχουν αυτή την εικόνα. Και έχουν ποια εικόνα? Αυτή εδώ. Αυτή είναι η εικόνα την οποία πρέπει να έχει το εμβόλιο. Να τα σωματίδια τα οποία υπάρχουν, ωραία, και αντιστοιχεί σε αυτή εδώ την κορυφή, με βάση τις θεωρίες που λέμε στη φαρμακευτική τεχνολογία. Αυτό εδώ λοιπόν έχει μια πολυδιασπορά σωματιδίων και αυτή τη διασπορά πρέπει να έχουν τα γαλακτώματά σας, τα ενεωρήματα, τα συστήματα διασποράς που χορηγούνται και ενδοφλέβια και τα οποία έχετε στο φαρμακείο και στα νοσοκομεία. Διαφορετικά υπάρχει πρόβλημα. Άρα το εμβόλιο πρέπει να είναι έτσι και είναι έτσι, διότι δημοσιεύεται και με βάση σε περιοδικά Nature. Οπότε αυτή είναι η λογική την οποία είναι μια πρώτη γνώση. Η τεχνολογία του εμβολίου είναι σύστημα διασποράς με πολύ καλή κατανομή του μεγέθους των σωματιδίων, χωρίς κίνδυνο να πάθει οποιαδήποτε εμβολή. Εάν όμως συμβεί οτιδήποτε, ο γιατρός ή ο φαρμακοποιός, ο υπεύθυνος, θα πρέπει να το κοιτάξει και να δει αν έχει ίζημα, συσσωματώματα, οπτικά και αν είναι υποψιασμένος να πει μήπως να το ξαναδώ. Αυτή είναι η πληροφορία που πρέπει ο φαρμακοποιός, εάν χρειαστεί, να δώσει προς τους ανθρώπους με τους οποίους θα συζητήσει έστω λίγο παραπάνω. Εδώ δεν θα μπω στα συστήματα διασποράς και στα διεπιφανειακά φαινόμενα. Κοιτάξτε
αυτό το οποίο λέω, δεν θα συζητήσω τίποτα, δεν φοβόμαστε. Όλα αυτά είναι οι πίνακες που γράφω στο Πανεπιστήμιο για τα συστήματα διασποράς. Έτσι, είναι όλα τα μαθηματικά και οι εξισώσεις, τις οποίες προφανώς οι φοιτητές. Για να καταλάβετε τι περνάω, έτσι. Για να καταλάβετε τι περνάτε στο Πανεπιστήμιο και πόσο σπουδαίες είναι οι σπουδές που έχετε κάνει. Δεν είναι σπουδές οι οποίες μαθαίνετε κάποιους υποδοχείς και τελειώνετε. Είναι σπουδές οι οποίες έχουν πολύ κόπο και για να μπείτε στη σχολή, για να τελειώσετε τη σχολή. Ωραία. Υφίσταστε ένα μαρτύριο και από πάρα πολλές απόψεις. Αλλά είναι αυτό που σας δημιουργεί τη συνείδηση του φαρμάκου. Διαφορετικά θα πηγαίναμε όλοι σε ένα ΙΕΠ και θα τελειώναμε. Όλα αυτά λοιπόν τα μαθηματικά, όλα αυτά σχετίζονται με... Για να προσθέσω και κάτι, και του μαρτυρίου και είστε τέλος. Έτσι. Δεν τελειώνει και ποτέ. Δεν υπάρχει. Κύριε καθηγητά, αν μου επιτρέπετε να ρωτήσω το εξής, δηλαδή έχουμε ένα σύστημα διασποράς το οποίο έχει τέτοια στοιχεία σταθερότητας, θερμοδυναμικά, τα οποία επιβάλλουν τον χειρισμό και τη μεταφορά σε αυτές τις θερμοκρασίες, δημιουργώντας έτσι ένα πλαίσιο ώστε όταν θα χορηγηθεί στον άνθρωπο να είναι κοντά στα μητρικά του χαρακτηριστικά, δηλαδή να έχει ακέραια σωματίδια τα οποία έχουν όμοιο μέγεθος και πολύ πολύ μικρό. Υποθέτω λοιπόν ότι αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο επιβάλλεται αυτή η πολύ βαθιά κατάψυξη και αυτή η προοδευτική μεταφορά σε θερμοκρασία χαμηλή μέχρι να διατεθεί και γι' αυτό χρειάζονται να είναι διαθέσιμο μέσα σε 5 μέρες το πολύ και ούτω καθεξής. Διότι, Κωνσταντίνο, όπως λες πάρα πολύ σωστά, μετά τις 5 μέρες, μετά τις άλλες θερμοκρασίες, οτιδήποτε, αρχίζει η συσσωμάτωση. Εάν ήταν solution δεν θα υπήρχε συσσωμάτωση. Και η συσσωμάτωση οδηγεί στις φωτογραφίες που σας έδειξα. Και όλες αυτές οι εξισώσεις και τα μαθηματικά που γράφω στον πίνακα θα καταραίουν. Δεν υφίστανται. Με αποτέλεσμα να μην έχουμε ασφαλές και αποτελεσματικό και σταθερό εμβόλιο. Τώρα, εκείνο το οποίο έχει ενδιαφέρον, και δεν θα μπω εδώ πέρα, και το έλεγα χθες και στο μάθημα και ο Ηλίας έχει ενημερωθεί αν το ξέρει, είναι ότι το εμβόλιο αποτελείται από φωσφολιπίδια. Τι είναι τα φωσφολιπίδια? Είναι η κυταρική μας μεμβράνη. Ωραία. Κυρίως από φωσφολιπίδια, δηλαδή από αυτά μαζί με χολυστερόλι. Άρα έχει 2 βασικά των κυταρικών μας μεμβρανών. Δεν είναι δηλαδή κάτι μαγικό που φτιάχτηκε. Είναι ο μικρόκοσμος μας, γι' αυτό αναφέρθηκα στην αρχή στο μικρόκοσμο, τον οποίο εμείς μεταφράσαμε στον μακρόκοσμο. Αυτό λέει και το βιβλίο «Η σιωπή της φύσης και η φωνή της επιστήμης». Μεταφράσαμε στον μακρόκοσμο σε προϊόν. Αυτή είναι η γέφυρα η οποία γίνεται. Και αυτή η γέφυρα λοιπόν, έτσι όπως γίνεται, τι περιλαμβάνει? Φωσφολιπίδια, χολυστερόλι, ένα ακόμα λιπίδιο για να γίνεται πρωτονίωση και κόμπλεξ με το RNA και στην επιφάνειά του ένα άλλο πολυμερές για να προστατεύεται. Ωραία. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες οι οποίες είναι δύσκολες, αλλά πρέπει να δυσκολευτούμε. Κύριοι, πρέπει να κάνετε workshops δύσκολα. Τέρμα το εύκολο. Αν θέλετε αυτή την εποχή να κατανοήσουμε το όποιο εμβόλιο και φάρμακο κυκλοφορεί, και ξέρω ότι ξέρετε πολλά και το διαπιστώνω και από τις ερωτήσεις που κάνετε, θα πρέπει να κάνετε workshops δύσκολα και από εκεί και πέρα ο καθένας παίρνει την ευθύνη του. Έτσι. Δύσκολα δεν εννοώ να γίνονται και κατανοητά τα δύσκολα. Ωραία. Αυτά είναι λοιπόν τα λιποσώματα που έχει το εμβόλιο. Δεν είναι του εμβολίου φωτογραφίες, είναι άλλες φωτογραφίες της κατηγορίας αυτής. Και δείτε εδώ ότι όταν. Είναι πλάνα αρχείου. Είναι πλάνα αρχείου, όπως λέμε. Κοιτάξτε εδώ πέρα πώς θα γίνουν αν υπάρχει καταστροφή, κακή φύλαξη ή οτιδήποτε. Έτσι. Αυτά εδώ. Αλλά δεν χρειάζεται να πω περισσότερο. Σε αυτά πάω κατευθείαν στο εμβόλιο. Λοιπόν, πάλι από το Nature. Εδώ έχουμε mRNA 2018. Ωραία, πρόσφατα. 2018, a new era in vaccinology, μια νέα εποχή, έτσι, για τα εμβόλια και παντρεύεται. Ωραία, αυτό είναι ανακοίνωση που έχει γίνει, είναι νανοτεχνολογία. Και... Δηλαδή αυτή η τεχνολογία και αυτή η έρευνα δεν έγινε αποκλειστικά για τον COVID, προϋπήρχε. Έχει χρησιμοποιηθεί πειραματικά σε πολλά πράγματα και απλά τώρα ήρθε και κούμποσε, σωστά? Ήρθε και κούμποσε και ποιο είναι το καινούριο? Είναι το να μπορέσουμε να επιλέξουμε τα έκδοχα τα οποία είναι κατάλληλα να φτιάξουν ευκλήδια σχήματα, δομές και να εγκλωβίζουν μέσα το RNA και να το κρατάνε εγκλωβισμένο
Και όχι μόνο αυτό, αλλά θα σας δείξω παρακάτω ότι αυτό που φτιάχτηκε και δεν είχε φτιαχτεί, μάλλον είχε φτιαχτεί παλιότερα, αλλά δεν ήταν τόσο έξυπνο, περιλαμβάνει και εξυπνάδα σε εισαγωγικά, δηλαδή είναι και έξυπνο. Ωραία. Όπως λέμε smartphone, αυτό δεν λέτε. Θα αγοράσω ένα νέο smartphone, το smartness του phone που είναι. Δηλαδή πού εδράζεται. Αυτό αγοράζουμε το smartphone, αλλά κανένας μας δεν ξέρει πού είναι η εξυπνάδα του. Και αφήνουμε να χρησιμοποιούμε μία λέξη που αφορά τον άνθρωπο. Μόνο ο άνθρωπος έχει εξυπνάδα. Έτσι, ένας υπολογιστής δεν είναι έξυπνος, απλώς κάνουμε μια προβολή τώρα μεταφορά από τον μακρόκοσμο στο μικρόκοσμο για να μπορούμε να συνεννοηθούμε. Εντάξει, το smartness, η εξυπνάδα ενός υπολογιστή ή του κινητού που κρατάτε, οφείλεται ακριβώς σε αυτά τα οποία λέμε. Απλώς είναι ανόργανα υλικά. Ενώ στην περίπτωση που συζητάμε είναι οργανικά υλικά. Ανόργανα υλικά τα οποία μας δίνουν τη δυνατότητα να καταλαβαίνουν τι γίνεται. Θα δούμε και το εμβόλιο λοιπόν πώς καταλαβαίνει και γιατί είναι έξυπνο. Άρα οι βασικές επιστήμες είναι η νανοτεχνολογία, φαρμακευτική τεχνολογία, νανοτεχνολογία και η βιοτεχνολογία. Εδώ είναι το μονόκλονο RNA και μας δίνει το εμβόλιο. Και εδώ είναι ένα, έτσι για τους συναδέλφους που δεν το έχουν δει, εδώ είναι ο ιός, ο οποίος πάνω στην επιφάνειά του έχει αυτά τα κόκκινα, προφανώς είναι έτσι ένα καρτούν όλο αυτό, έτσι. Έχει στην επιφάνειά του την spike πρωτεΐνη, την S πρωτεΐνη, πάνω σε αυτή παίζεται όλο το παιχνίδι, και τι κάνει, πηγαίνει πάνω στην επιφάνεια του κυτάρου, συνδέεται με τους ACE υποδοχής και στη συνέχεια μπαίνει μέσα και μολύνει. Αυτό είναι. Κοιτάξτε ένα πολύ ωραίο slide εδώ πέρα, πάλι με βιβλιογραφία, γιατί ο επιστήμονας πρέπει να τεκμηριώνει αυτά που λέει. Δεν είναι ιδέες όλα αυτά. Από το 2016, ωραία, τι λέει, mRNA vaccine delivery using lipid nanoparticles, δηλαδή το λέει ξεκάθαρα, ότι φτιάχνουμε το εμβόλιο, μεταφέρουμε mRNA το 2016. Ωραία. Και τι κάνει το εμβόλιο εδώ, να αυτό είναι το σωματίδιο, το νάνο, το οποίο μέσα έχει το RNA, κάνει σύνδεξη με τη μεμβράνη συγκεκριμένης κατηγορίας κυτάρων του ανοσοποιητικού συστήματος, μπαίνει μέσα, απελευθερώνει το RNA, το RNA δεν πηγαίνει στον πυρήνα, το ξεχνάμε, άρα δεν επηρεάζει γενετικό υλικό, πηγαίνει στα ριβοσώματα, φτιάχνει πρωτεΐνη, ποια πρωτεΐνη, τη συγκεκριμένη πρωτεΐνη του ιού, την spike πρωτεΐνη, και στη συνέχεια μόλις βγει έξω με το εξώσωμα, αναγνωρίζεται από το ανοσοποιητικό σύστημα και το ανοσοποιητικό σύστημα φτιάχνει τα αντισώματα. Αυτός είναι ο μηχανισμός. Εδώ μπαίνουν πολλά ζητήματα τα οποία είναι εξαιρετικά προκλητικά, αγαπητέ Ηλία, που θέλεις να τα ρωτήσεις. Ωραία. Έχουμε τώρα δώσει τροφή στους φυσιολόγους που δεν περιγράφεται ότι αυτά όλα τα προγραμματίζουν από παλιά, οι κυβερνήσεις και τα αφεντικά και όλα είναι προγραμματισμένα και έχουμε δώσει τροφή. Κοίταξε, αν όλα αυτά είναι, Ηλία και Κωνσταντίνε και Διαμαντή, αν όλα αυτά είναι προγραμματισμένα από τη φύση, διότι η φύση είναι εκείνη η οποία τα έχει δημιουργήσει και τα έχει προγραμματίσει δισεκατομμύρια χρόνια, απλώς εμείς τα αναγνωρίζουμε και τα μετράμε με την επιστήμη. Ωραία. Γιατί είναι πραγματικά πολύ σημαντικό αυτό εδώ να αλληλεπιδρά με αυτό εδώ, και θα σας δείξω πώς γίνεται αυτή η αλληλεπίδραση, τόσο αποτελεσματικά, να μην χάνει την πορεία κατά τη διάρκεια του ταξιδιού το RNA, να είναι σταθερό κατά τη μεταφορά, να είναι σταθερό κατά τη χορήγηση, να απελευθερώνει RNA, να γίνεται μετάφραση, να αποδικοποιείται. Αυτά είναι γνωστά, δεν είναι μαγικά, τα ξέρουμε. Έχουν αποδειχθεί χιλιάδες των χιλιάδων εργασίες να φτιάχνει μια πρωτεΐνη και να γίνεται η ανοσοποίηση. Το ξέρουμε αυτό. Ωραία. Και κοιτάξτε εδώ τα future perspectives, δηλαδή στο 2016 δουλεύανε οι άνθρωποι πάνω σε αυτό. Ωραία. Δεν είναι ότι δεν υπήρχε, δεν βγαίνει κάτι μαγικά, βγαίνει κάτι μετά από πολλή δουλειά. Και θα σας δείξω, αν έχω τη διαφάνεια αυτή, ότι η πρώτη σκέψη είναι από το 1974. 1974 έγινε η πρώτη δημοσίευση, η οποία έλεγε ότι η κατηγορία αυτή των ανοσωματιδίων προκαλεί ανοσογονικότητα. Δεν έγινε τώρα, που δεν υπήρχε ούτε υπολογιστής, δεν υπήρχε κινητό, ούτε είχατε smartphone στα χέρια σας, στα χέρια μας. Και τι λέει εδώ, ότι το LNP system, δηλαδή αυτό που είναι το εμβόλιο, delivery RNA, είναι ήδη σε κλινικές μελέτες. Δηλαδή οι επιστήμονες μελετάγανε σε κλινικές μελέτες το 2016 αυτό το οποίο σήμερα δεχόμαστε ως εμβόλιο. Με άλλα υλικά βέβαια, με άλλα συστατικά, αλλά οι μελέτες αυτές γινόντουσαν. Δεν μελετάγαμε το εμβόλιο το οποίο είναι σήμερα, αλλά αποκτούσαμε γνώση
για το πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε καινοτομία. Και αυτό είναι πάλι, έτσι για να γίνει πιο κατανοητό στους συναδέλφους, αυτό τώρα είναι το εμβόλιο, το οποίο έχει φωσφολιπίδια, μέσα του είναι το RNA, κάνει σύνδεξη με τη μεμβράνη του κυττάρου, βάζει το RNA μέσα, το RNA δεν πηγαίνει στον πυρήνα προφανέστατα όπως ξέρουμε όλοι ως επιστήμονες, πηγαίνει στα ριβοσώματα, κάνει τη μετάφραση και μας δίνει την πρωτεΐνη. Εδώ έχει ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο 1994. 1994 δημοσίευση για τα λιποσώματα, τις πλατφόρμες δηλαδή του εμβολίου, το οποίο τι λέει εδώ πέρα, ότι ο βιοφυσικός μηχανισμός, προσέξτε, η επιστήμη της βιοφυσικής, η επιστήμη της θερμοδυναμικής, η επιστήμη της φαρμακευτικής τεχνολογίας. Εγώ τα τελευταία 20 χρόνια έχω προσπαθήσει με πάθος να βάλω στον τομέα της φαρμακευτικής τεχνολογίας, συνολικά εννοώ, τις έννοιες βιοφυσική, θερμοδυναμική, καινοτομία, innovative excipients, τέτοια πράγματα. Και εδώ τα βλέπουμε τώρα να γίνονται πράξη. Έχουν γίνει πράξη, εγώ τα ήξερα, απλώς προσπαθούμε τώρα να τα κατανοήσουμε και να τα μεταφράσουμε σε προϊόντα. Βιοφυσικός μηχανισμός της δράσης περιλαμβάνει μετάβαση των λιπιδίων από μια φάση η οποία είναι σφαιρίδιο, να το πω έτσι, σε μια εξαγωνική δομή. Δηλαδή, το εμβόλιο όταν πλησιάζει τη μεμβράνη του κυττάρου μας και έχει αυτή τη δομή, ένα καρτούν, για να μπορέσει να μπει μέσα, αυτό το έχει προβλέψει η φύση. Εμείς απλώς το αναγνωρίσαμε. Έτσι. Λέει, για να μπορέσω να περάσω τη μεμβράνη του κυττάρου, η οποία έχει όλα του τα προβλήματα και είναι ένας φραγμός, θα πρέπει να περάσω από τη μορφή εξάγωνου τρυπανιού. Και μόνο του μετατρέπεται σε εξαγωνικό τρυπάνι. Τα ερωτήματα υπάρχουν, όχι ερωτήσεις, τα ερωτήματα υπάρχουν. Ποιος του λέει να μετατραπεί από σφαίρα σε εξάγωνο τρυπάνι για να μπει μέσα? Εδώ μπαίνει καθαρά η επιστήμη, η οποία πρέπει να αναγνωρίσουμε ποιο επιστημονικό εργαλείο είναι εκείνο που του λέει να μετατραπεί. Και αυτά τα λέμε στο μεταπτυχιακό με τον Ηλία και τα εξηγούμε. Εδώ δεν είναι η ώρα να τα εξηγήσουμε όλα αυτά. Άρα έχουμε κατανοήσει ακριβώς τη μεθοδολογία. Ο φαρμακοποιός δεν χρειάζεται να το ξέρει όλα αυτά. Αρκεί να είναι υποψιασμένος ότι κάτι πολύ σημαντικό συμβαίνει και ο ρόλος μου είναι πάρα πολύ σημαντικός, διότι αν δεν τα θυμάμαι όλα μπορώ να τα βρω ή μπορώ να ρωτήσω. Διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό η τεχνολογία αυτού του προϊόντος. Και εδώ υπάρχουν και άλλες. Σημαντικό και θα με επιτρέψετε μια μικρή παρέμβαση. Είναι ότι. Βεβαίως, παιδιά, να κάνουμε παρεμβάσεις. Αυτό που δεν. Ένα στοιχείο στο οποίο δεν έχουμε επενδύσει πάρα πολύ στις προπτυχιακές σπουδές, τουλάχιστον των γενεών των δικών μου, και εξ όσων μαθαίνω και στις τωρινές γενναίες, δεν ξέρω πόσο έχει προχωρήσει αυτό το πράγμα, είναι το κομμάτι της μεθοδολογίας έρευνας. Το οποίο είπατε πολύ σωστά μόνοι σας ότι δεν είναι ότι πρέπει να τα ξέρουμε όλα απ' έξω, δεν είναι δυνατόν να τα ξέρουμε όλα αυτά απ' έξω, διότι συμμετέχουν σε αυτή την ιστορία πολλές δομές της επιστήμης, πολλές αρχές της επιστήμης. Είναι διεπιστημονικά δεδομένα, τα οποία φυσικά δεν μπορούμε να τα γνωρίζουμε απ' έξω. Πρέπει όμως να συντηρούμε, να έχουμε εκπαιδευτεί και να συντηρούμε στην κουλτούρα της έρευνας. Και αυτό είναι κάτι στο οποίο τουλάχιστον οι δικές μου γενιές, που μπορώ να είμαι 1000% σίγουρος, αλλά και από αυτά που βλέπω από τους φοιτητές που έρχονται στο φαρμακείο, δεν έχει φωλιάσει πολύ καλά στο κομμάτι της προπτυχιακής εκπαίδευσης των φοιτητών. Είναι ένα μόνιμο παράπονό μου στις συζητήσεις που κάνουμε και με ακαδημαϊκούς της σχολής μας, πιο πολύ, γιατί φαρμακοποιός είμαι, τη δικιά μου σχολή ενδιαφέρομαι και πονάω περισσότερο, ότι είναι επιτακτική ανάγκη να δοθεί πολύ μεγάλη έμφαση σε αυτό το κομμάτι. Ο φαρμακοποιός να μπορεί να αποκτήσει τις δεξιότητες και τα γνωσιακά όπλα για να αναζητά την πληροφορία πρωτογενώς όταν τη χρειάζεται και να μπορεί με ένα δίκτυο συναδέλφων και ακαδημαϊκών να έχει μια συνεχή αλληλεπίδραση και να βελτιώνεται. Θέλω να πω επίσης σαν παράπονο, και εδώ τελειώνω την παρέμβασή μου, ότι από την αρχή της πανδημίας οι καθηγητές της φαρμακευτικής σχολής μας, οι οποίοι έκαναν δημόσιες παρεμβάσεις στο κομμάτι της πανδημίας, των γνώσεων και τα σχετικά, ήταν από μηδενική έως πολύ λίγη. Έχουμε τη χαρά λόγω των εξελίξεων να μπορούμε επιτέλους να έχουμε έναν δικό μας καθηγητή, ο οποίος να βγαίνει έξω και να μεταλαμπαδεύει μια γνώση που δείχνει πόσο σημαντική είναι η ειδικότητα του φαρμακοποιού στην διεπιστημονική επικοινωνία. Διότι αυτό που εσείς λέτε αυτή τη στιγμή για το solution, εμείς ως σκαφτιάδες της επιστήμης, με την έννοια ότι είμαστε πρώτη γραμμή και βλέπουμε καθημερινά
το μακρόκοσμο, την επίδρασή του, το αντιμετωπίζουμε καθημερινά στο εργαστήριο. Βλέποντας συνταγές από γιατρούς που γράφουν solution, ενώ στην πραγματικότητα μιλάνε για ενεωρήματα ή στην πραγματικότητα μιλάνε για γαλακτώματα. Και όταν εμείς αναζητούμε πληροφορίες από τους γιατρούς, πάντοτε βρισκόμαστε απέναντι σε μια επικοινωνιακή δυσκολία που είτε θα μπορέσουμε, αν ο γιατρός έχει την κουλτούρα να μας ακούσει, να μπορέσουμε να του εξηγήσουμε κάποια πράγματα, ή αν ο γιατρός δεν έχει την κουλτούρα να μας ακούσει, θα ακούσουμε την από εδώ, το άλλο φαρμακείο το φτιάχνει. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο έχετε πάρα πολύ ωραία να κολλήσει και με το προηγούμενο bubble που κάναμε με τον κύριο Λιονί, όπου η διεπιστημονική επικοινωνία θέλει δουλειά. Θέλει δουλειά από όλες τις απόψεις, και από τους φαρμακοποιούς και από τους γιατρούς και από τους πάντες. Πρέπει να ανακτήσουμε μια θέση στην κοινότητα η οποία να είναι πραγματικά για αυτό που ξέρουμε και για αυτό που κάνουμε. Δεν είμαστε μόνο διεκπαιρεωτές του συστήματος υγείας. Είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος μας και στη διεκπαιρέωση για λογαριασμό του συστήματος υγείας. Όμως είμαστε πολύ σημαντικοί επικοινωνητές γνώσεων στο επίπεδο της κοινότητας. Και αυτό είναι ένας ρόλος στον οποίο δεν βοηθιόμαστε από τις πρωτοτυχιακές μας σπουδές, δεν βοηθιόμαστε από τους συνδικαλιστικούς μας φορείς και δεν βοηθιόμαστε και από την επιστημονική κοινότητα εκ των υστέρων εύκολα, αν εμείς δεν το ζητήσουμε. Αν δηλαδή εγώ δεν έρθω να κάνω το μεταπτυχιακό επειδή το θέλω, δεν υπάρχει εύκολη πρόσβαση σε αυτή την πληροφορία και σε αυτή τη γνώση. Είναι λίγο το σύστημα άκαμπτο. Δεν ξέρω πώς σκέφτονται και οι υπόλοιποι συνεργάτες της εκπομπής. Ο Διαμαντής μας έχει πεθάνει στις παρεμβάσεις σήμερα. Τι να πω, καταρχάς είμαι εγωιτευμένος γιατί κάθε φορά που έχω την ευκαιρία να παρακολουθώ ουσιαστικά πανεπιστημιακά μαθήματα τέτοιου επίπεδου, το βουλώνω, έτσι, δεν το συζητάω. Τώρα στην ερώτηση του Ηλία τι να πούμε, αφού τα έχουμε πει 1000 φορές και μεταξύ μας και θα μπορούσα να διαφωνήσω, δεν γίνεται αυτό. Τότε να πω εγώ κάτι, αν με ακούτε. Βεβαίως. Κοιτάξτε, σε όλα προσπαθούμε να κάνουμε μια προσέγγιση, αν όχι να δώσουμε μια απάντηση, να μπορέσουμε να κατανοήσουμε καλύτερα. Ιστορικά, γενικά μιλώντας, το φάρμακο, αυτό που λέμε συνολικά φάρμακο, ξεκίνησε ουσιαστικά και η φαρμακολογία και η δόση όλα αυτά και η ανάπτυξη της βιομηχανίας αρχές του 19ου αιώνα και δόθηκε μεγάλη έμφαση στη χημεία. Έτσι, στη χημεία, στην ανάπτυξη χημικών μορίων. Να το πω απλά, δεν μπαίνω σε καμία λεπτομέρεια γιατί θα κουράσουμε. Αυτή λοιπόν η μετάβαση, γιατί μιλάμε και για μεταβάσεις τώρα σε αυτά τη συζήτηση που έχουμε, το transition από τη σφαίρα στο εξαγωνικό τρυπάνι, στον μακρό κόσμο απαιτεί πιθανόν και 1 αιώνα και 2 αιώνες. Στον μικρό κόσμο αυτή η μετάβαση έχει γίνει μέσα από αιώνες των αιώνων. Ωραία. Άρα διαπιστώνουμε εκείνο που βλέπω εγώ και το οποίο μπορεί να είναι περισσότερο φιλοσοφικό, αλλά έχει την αξία του διότι με κάποιο τρόπο πρέπει να είμαστε και ήρεμοι στη ζωή μας και να πούμε δεν έχω τρελά ερωτήματα, έχω και μια προσέγγιση. Δεν με καταστηναστεύουν μόνο τα ερωτήματα και τα γιατί, αλλά έχω και μια προσέγγιση. Μια προσέγγιση μπορεί να είναι αυτή. Ότι η μετάβαση είναι πολύ δύσκολη. Αυτό εγώ το βλέπω στην πραγματικότητα, χωρίς να πω λεπτομέρειες. Η μετάβαση είναι πολύ δύσκολη. Συμφωνώ απόλυτα με όσα είπες, Ηλία, και είπατε και οι υπόλοιποι. Και το δεύτερο που γι' αυτό αναφέρθηκα στην αρχή της συζήτησής μας είναι η αδράνεια. Το να μετακινήσεις μία καρέκλα σε μία σχολή από το ένα δωμάτιο στο άλλο χρειάζεται πολύ σκόπος και το λέω έτσι με όλη την κλιμάκωση των διαστάσεων του περιβάλλοντος. Δεν είναι εύκολο. Άρα βάζουμε 2 μεγάλα ζητήματα. Το ένα ζήτημα το μεγάλο είναι η μετάβαση, η οποία απαιτεί πολύ χρόνο, και δεύτερο η αδράνεια όχι μόνο των υλικών, της σκέψης, του χώρου, του περιβάλλοντος. Αυτά τα 2 βέβαια μπορεί κάποιος να πει εντάξει θα με εμποδίσουν εμένα. Όχι. Αυτό μπορεί να γίνει μέσα από άλλες μεθόδους, οι οποίοι δεν είναι αποδεκτές ούτε από μένα. Αν ακολουθήσουμε τη μεθοδολογία η οποία σχετίζεται με την γραφειοκρατία, με τη συζήτηση, με όλα αυτά, τότε να είμαστε έτοιμοι να αντέξουμε το χρόνο και την μετάβαση αυτή μετά από πάρα πολλά χρόνια. Παρ' όλα αυτά, μπορώ να πω ότι έχουν γίνει πάρα πολλές προσπάθειες και έχει γίνει εξαιρετική βελτίωση σε πάρα πολλά θέματα από αυτά τα οποία εγώ είχα ζήσει όταν ήμουν φοιτητής, δηλαδή μιλάμε για 30 χρόνια και
έχουν γίνει πολλές βελτιώσεις, θα μπορούσαν να γίνουν ακόμα περισσότερες και να έχουμε αυτά τα οποία είπε ο Ηλίας, ώστε πολύ εύκολα ο φαρμακοποιός να έχει πρόσβαση στις πληροφορίες. Αλλά εγώ έχω διακρίνει αυτά τα δύο. Μα να ρωτήσω κάτι. Πόσο δύσκολο είναι δηλαδή, πραγματικά τώρα δηλαδή, και πόσο μεγάλη ενέργεια και προσπάθεια μπορεί να απαιτήσει το να μπει ένα υποχρεωτικό μάθημα στα προπτυχιακά έτη, το οποίο να λέγεται μεθοδολογία της έρευνας. Πόσο δύσκολο είναι δηλαδή. Εντάξει, εγώ δεν είπα να κάνουμε κάποια ρηξικέλευτη αλλαγή, ας πούμε, για παράδειγμα, να τα φέρουμε όλα πάνω κάτω, αλλά σε μια εποχή που η πληροφορία είναι τόσο πρόβλημα όσο και λύση. Το να μην μπορούμε να εισάγουμε σε μια σχολή επιστημών υγείας ένα μάθημα το οποίο θα μάθει τους ανθρώπους που θα βγουν έξω να διαχειριστούν τα εργαλεία και τους τρόπους, πόσο δύσκολο πια μπορεί να είναι. Ναι, κοίταξε. Πραγματικά, εξίσταμε δηλαδή, δεν ξέρω πώς να το πω. Κάποιος παρατηρητής έξω από το σύστημα, όταν βρίσκεται, μπορεί να διακρίνει τις ατέλειες καλύτερα από όταν είσαι μέσα στο ίδιο το σύστημα. Δεν είσαι δηλαδή, είσαι εξωτερικός παρατηρητής. Όταν είσαι μέσα στο σύστημα και δίπλα σου κυκλοφορούν διάφοροι οι οποίοι επηρεάζουν την εσωτερική μορφολογία του συστήματος, είναι πολύ δύσκολο να αλλάξεις την εσωτερική μορφολογία. Οπότε... Κατανοώ απόλυτα, κύριε Ρεμέτζο. Ναι, εκεί είναι δυσκολίες. Νομίζω ότι η έννοια που εκφράζεται εδώ πέρα είναι αυτή που αρθρώσατε πριν ως αδράνεια. Είναι η τάση να μην μεταβάλλεται η κατάσταση ενός συστήματος ή να απαιτεί πολύ περισσότερη ενέργεια για να πάει προς την κατεύθυνση που πρέπει. Ακριβώς. Κοιτάξτε, αυτό σας το λέω από εμπειρία. Όταν γύρισα από Αμερική και είπα ξεκινάμε νανοτεχνολογία, εντάξει, αντιλαμβάνεστε τι συνάντησα και τι έγινε. Όταν είπα θέλω να βάλω μία άσκηση στους προπτυχιακούς φοιτητές για να μπορούν να καταλαβαίνουν και πρακτικά τι είναι νανοτεχνολογία, υπήρχαν αντιδράσεις και έντονες, διότι δεν χρειάζεται, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο δεν αφορά τον φαρμακοποιό. Είναι ένα θέμα το οποίο δεν τον βρίσκει στην καθημερινότητά του. Και έκανα μεγάλο κόπο για να βάλω μία μόνο άσκηση αυτή τη στιγμή στα προπτυχιακά μαθήματα της φαρμακευτικής τεχνολογίας, η οποία είναι εξαιρετικά χρήσιμη και δίνει τη δυνατότητα να κατανοούμε αυτά τα οποία λέμε σήμερα. Όπως και το βιβλίο... Πιστεύω ότι μετά από το εμβόλιο της COVID, νομίζω ότι μπορεί να υπάρξουν και κάποιες άλλες... Σας πληροφορώ ότι το βιβλίο της φαρμακευτικής νανοτεχνολογίας ως το βασικό σύγγραμμα μπήκε πριν 4-5 χρόνια, όταν υπήρχαν αυτές οι δημοσιεύσεις που βλέπετε. Δεν υπήρχε διάθεση να μπει ένα τέτοιο σύγγραμμα μέσα στο πανεπιστήμιο, διότι δεν χρειαζόταν. Ωραία. Όταν εξελισσόντουσαν όλα αυτά, είναι και πώς διαβάζουμε την εξέλιξη των γνώσεων διεθνώς και πώς παρακολουθούμε τη βιβλιογραφία. Παρ' όλα αυτά, οφείλω να συμφωνήσω με αυτά που είπατε, δεν διαφωνώ, και η δικιά μου προσπάθεια είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Και όσο μπορώ το δείχνω, τέλος πάντων, με την επιστημονική μου δραστηριότητα. Τώρα, όχι, αυτό οφείλω πρέπει να σας το αναγνωρίσω και σαν άνθρωπος. Έχετε ένα εξαιρετικό αντανακλαστικό σε αυτά που σας ζητούνται από την κοινότητα, και νομίζω ότι είναι ένα χαρακτηριστικό που εγώ το ξεχωρίζω στους δασκάλους, εντός ή εκτός εισαγωγικών. Το δασκάλους δεν με απασχολεί ποιο ορισμό δίνει ο καθένας. Θεωρώ ότι ένα από τα δύο βασικά χαρακτηριστικά που εγώ εκτιμώ σε ένα δάσκαλο είναι αυτό, το να αφουγκράζεται και να έχει ένα αντανακλαστικό σε αυτό που βλέπει ότι υπάρχει ανάγκη και υπάρχει ζήτηση. Είσαστε ένας από αυτούς, για μένα τουλάχιστον. Έτσι. Μπορεί άλλοι να έχουν άλλη οψία. Για μένα μιλάω πάντα. Για να κλείσουμε αυτή την πολύ ωραία ακαδημαϊκή παρένθεση, κύριε καθηγητά, η δικιά μου αίσθηση είναι ότι οι Έλληνες φαρμακοποιοί που τελειώνουν το Πανεπιστήμιο της Αθήνας ή και τα ανάλογα ελληνικά τμήματα είναι εξαιρετικοί ως μονάδες. Εξαιρετικοί επιστήμονες, εξαιρετικοί. Οι καθηγητές με τους οποίους εγώ είχα αλληλεπίδραση και εξακολουθώ να έχω είναι εξαιρετικοί. Τι είναι αυτό το οποίο λείπει για να έχουμε και το πανεπιστήμιο που ονειρευόμαστε και θα θέλαμε και δεν θα έχει να ζηλέψει τίποτα από τα αντίστοιχα? Είναι θέμα κουλτούρας, είναι θέμα πόρων, είναι θέμα αδράνειας όπως το θέσατε εσείς, ή είναι κάτι άλλο το οποίο λείπει από τα συστατικά τα οποία θα του δώσουν μια θερμοδυναμική σταθερότητα ώστε να είναι αυτό που πρέπει να είναι για το 2020 και τα χρόνια που έρχονται? Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει ένα επιστημονικό πεδίο το οποίο είναι καταπληκτικό και το οποίο δουλεύω με το εργαστήριο μου πάνω σε αυτό. Είναι το πεδίο που λέγεται complex systems, δηλαδή τα πολύπλοκα συστήματα.
Τα πολύπλοκα συστήματα είναι αυτά τα οποία υπενόησα και στην αρχική μου τοποθέτηση, υπάρχουν στη φύση. Για να μπορέσεις να αναγνωρίσεις ένα κόμπλεξ σύστημα και να βρεις τις παραμέτρους εκείνες οι οποίες μπορούν να το επηρεάσουν, θα πρέπει να σκύψεις πολύ πάνω σε αυτό το σύστημα. Δηλαδή, να δουλέψεις πάρα πολύ και να κάνεις υπέρβαση ακόμα και του προσδόκιμου της ζωής σου για να μπορέσεις να το κατανοήσεις. Όταν σε ένα πανεπιστήμιο διακρίνουμε αυτό το complexity μέσα στο σύστημα, είναι μια καλή αρχή. Δηλαδή, μπορεί να αρχίζεις να το μελετάς και να το δουλεύεις. Υπάρχουν πολλοί που δεν το αναγνωρίζουν αυτό το complexity. Και αυτοί που δεν αναγνωρίζουν το complexity, στατιστικά, στον μικρό κόσμο, γιατί πρόκειται για ένα μικρό κόσμο του πανεπιστημίου μέσα στο παγκόσμιο γίγνεσθε, δημιουργούν το στατιστικά επικρατές αποτέλεσμα, το οποίο είναι εκείνο το οποίο μας λέει δεν πάμε παρακάτω. Άρα υπάρχουν κάποιοι που αγωνίζονται να δουν αυτό το complexity, να το μεταφράσουν και στη συνέχεια να δημιουργήσουν την κρίσιμη μάζα ανατροπής της στατιστικά επικρατούσας άποψης. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολα είναι όλα αυτά, ούτως ώστε κάποια στιγμή και εκτός προσδόκιμου ζωής να δούμε κάτι περισσότερο. Άρα όταν με ρωτάτε τι είναι εκείνο, είναι το γεγονός ότι υπάρχουν πολλοί οι οποίοι ακριβώς δεν αναγνωρίζουν την πολυπλοκότητα ενός συστήματος για να μπορέσουμε να συμφωνήσουμε, να βρούμε τα εργαλεία για να κάνουμε τη μετάβαση από τη σφαίρα στην εξαγωνική μορφή και να μπορέσουμε να εισέλθουμε μέσα στο κύτταρο, δηλαδή στην καρδιά του προβλήματος και να κάνουμε τη μετάφραση αυτό που θέλουμε, δηλαδή του RNA σε πρωτεΐνη και να ενεργοποιήσουμε το ανοσοποιητικό σύστημα, δηλαδή την κοινωνία, και να μας πει η κοινωνία, εδώ είμαι και είμαι δίπλα σας. Άρα εκείνο το οποίο χρειαζόμαστε και οι φαρμακοποιοί του φαρμακείου που εγώ είμαι δίπλα τους, είναι το να μπορέσουμε να κατανοήσουμε την πολυπλοκότητα αυτού της επιστήμης μας. Και αυτό χρειάζονται συνεχή επιμόρφωση, workshop σε βαθιά επιστήμη. Αυτή η βαθιά επιστήμη δεν θα είναι για όλους, γιατί δεν θα θέλουν όλοι και είναι πολύ λογικό. Αλλά θα δημιουργήσει την κρίσιμη μάζα και την επικρατούσα στατιστικά άποψη, η οποία θα προχωρήσει σε μια διαφορετική κίνηση. Αυτή είναι η γνώμη μου. Μπορεί να φαίνεται θεωρητική, αλλά υπάρχουν και πρακτικά αποτελέσματα σε αυτό και πρακτικές προσπάθειες. Και πάρα πολλοί είναι εκείνοι οι οποίοι εστερνίζονται. Γιατί πρέπει να έχουμε έναν τρόπο σκέψης. Οι δαίμονες του Μάξ και οι δαίμονες της σκέψης είναι εκείνοι οι οποίοι θα πρέπει και μας καταδυναστεύουν πολλές φορές να τους μεταφράσουμε σε πράξη. Και για να γίνουν μετά αντικείμενο και χρήσιμο προς όλους, θα πρέπει να υπάρξουν αρκετοί για να γίνει αυτό. Δηλαδή το στατιστικά επικρατές, η επικρατούσα ομάδα. Άρα νιώθω ότι είμαστε στο καλύτερο. Πιστεύω ότι αυτό που είπατε είναι το επιστέγασμα όλης της συζήτησης για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας εδώ πέρα, διότι νομίζω ότι είναι ακριβώς ο τρόπος με τον οποίο ένας επιστήμονας όπως εσείς μεταφράζει όλη του τη ζωή. Δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο ένας επιστήμονας μεταφέρει τη γνώση που έχει από ένα πεδίο σε οτιδήποτε μπορεί να έχει σχέση με την καθημερινότητά του και την πραγματική του ζωή. Νομίζω ότι αν δεν έχετε κάτι πολύ σημαντικό να προσθέσετε, είναι ένα καλό σημείο για να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας. Αν μου επιτρέπετε και μετά να κλείσουμε για να μην σας κουράζω άλλο, έχω αυτή τη διαφάνεια, η οποία πάλι επιστημονικά λέει το εξής: μετάλλαξη του ιού. Το εμβόλιο λειτουργεί, το εμβόλιο θα λειτουργήσει ή δεν θα λειτουργήσει, τι γίνεται. Νομίζω ότι και αυτό είναι ένα από τα ζητήματα τα οποία αναδύεται ή θα αναδειχθεί. Άρα εμείς όταν κάποιος έρθει στο φαρμακείο ή ως επιστήμονες ερωτηθούμε ή δεν ερωτηθούμε για τη δική μας γνώση, θα πρέπει να έχουμε τη βασική επιστημονική πλατφόρμα πάνω στην οποία να μπορούμε να κατανοούμε τι γίνεται. Ωραία. Αν τέλος πάντων θεωρήσουμε είναι ένα καρτούν το οποίο δεν είναι πολύ καλό, το οποίο λέει ότι αν αυτό είναι το γενετικό υλικό του ιού, έτσι το RNA, το οποίο έχει ένα μέγεθος σε μήκος, αλλά επειδή φτιάχνει κούρμπες, μπορούμε και εδώ υπάρχει ένα νουκλεοτίδιο, έτσι, το οποίο είναι αυτό το κίτρινο, το οποίο για κάποιους λόγους μικροπεριβάλλοντος,
αντίστασης, έτσι, λόγω των μέτρων ή οτιδήποτε, μετατραπεί έτσι, σε αυτό εδώ, δηλαδή αλλάξει πάλι μορφολογία. Να το πάλι το transition. Δηλαδή γίνεται ένα transit από εδώ σε εδώ, το οποίο λέγεται επιστημονικά σημειακός πολυμορφισμός. Δηλαδή αλλάζει μορφολογία. Ή μπορεί να αλλάξει τελείως, δηλαδή αντί να είναι η αδενίνη να είναι η θυμίνη, να είναι οτιδήποτε άλλο. Αυτός ο σημειακός πολυμορφισμός, ο οποίος στην καθημερινότητά μας λέγεται μετάλλαξη, τι μπορεί να κάνει? Άρα έχουμε ένα RNA το οποίο έχει ένα διαφορετικό νουκλεοτίδιο σημειακά ή μια διαφορετική θέση ή ένα τελείως διαφορετική βάση. Αυτό λοιπόν θα πάει να μεταγραφεί. Το ερώτημα είναι, θα μου δώσει την πληροφορία για την ίδια πρωτεΐνη, S-πρωτεΐνη, ή θα αλλάξει πρωτεΐνη? Η γνώμη μου είναι, με βάση τη βιβλιογραφία για παρόμοια θέματα, είναι ότι η μικρή μετάλλαξη, η μικρή μεταβολή, απλώς θα αλλάξει πολύ λίγο την πρωτεΐνη. Έτσι, που σημαίνει ότι το εμβόλιο θα εξακολουθήσει να είναι ασφαλές. Αυτό το λέω όχι γιατί το ξέρω, και όπως έλεγε ο Ξενοφάνης, δεν έχουμε γνώση για τα πάντα, έχουμε γνώμη. Οπότε αυτή τη στιγμή εγώ εκφράζω μια γνώμη με βάση τα δεδομένα που έχω από τη βιβλιογραφία, όχι για το εμβόλιο, αλλά για αυτά που υπήρχαν παλιότερα. Άρα είναι πολύ πιθανό ότι θα έχουμε την ίδια πρωτεΐνη, αλλά θα έχουμε μια μικρή διαφοροποίηση η οποία μπορεί να μην επηρεάσει το εμβόλιο. Αν όμως έχουμε μια καθολική μετάλλαξη, δηλαδή αλλάξει το γενετικό υλικό σε πάρα πολλά σημεία, πολλά νουκλεοτίδια, τότε θα αλλάξει πιθανόν και ο πολυμορφισμός της πρωτεΐνης S. Με αποτέλεσμα είτε να γίνει πιο επιθετική, δηλαδή να κάνει binding, σύζευξη πολύ πιο δυνατά, ή να γίνει περισσότερο αδρανής, με αποτέλεσμα να μην είναι τόσο επιθετική. Άρα βλέπουμε, να κατανοήσουμε, θέλω περισσότερο και οι συνάδελφοι, τι εννοούμε μετάλλαξη και πόσο μπορεί να επηρεάσει. Στην παρούσα φάση δεν έχω δεδομένα για να υποστηρίξω τι θα γίνει, και όποιος έχει δεδομένα μπορεί να τα πει. Απλώς συζητώ και λέω με βάση την υπάρχουσα βιβλιογραφία, η οποία μας λέει τι ακριβώς γίνεται, και με βάση τη γνώμη μου και στην παρούσα φάση όχι τη γνώση μου. Εξαιρετικά. Αν θέλετε κάτι. Εγώ ήθελα να επαναλάβουμε κάτι που υπόθηκε και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, ότι παρότι παρακολουθήσαμε ουσιαστικά μια διάλεξη πολύ υψηλού επίπεδου, η οποία, όπως είπατε και εσείς, δεν είναι για όλους. Αυτό που είναι για όλους όμως είναι η καλλιέργεια της κουλτούρας, ότι πρέπει να κρατήσουμε το επίπεδο της γνώσης μας ψηλά, γιατί καλλιεργώντας αυτή την κουλτούρα ουσιαστικά αναβαθμιζόμαστε κι εμείς, έτσι, στην ίδια τη δουλειά μας. Και ακόμα και αν δεν τα χρησιμοποιήσουμε αυτά, συγκεκριμένα αυτά τα κομμάτια γνώσης στην καθημερινότητά μας. Τουλάχιστον εγώ έτσι το εισέπραξα. Συμφωνώ απόλυτα, Διαμαντή. Αυτός είναι ο στόχος, και αυτός πρέπει να είναι και ο στόχος σας και ο στόχος όλων μας, το να διατηρήσουμε υψηλό επίπεδο επιστημοσύνης μέσα από δύσκολα μονοπάτια. Ο Καζαντζάκης έλεγε ότι διαλέγω πάντα τον ανήφορο στην ασκητική του. Εντάξει, αυτό πρέπει να κάνουμε, να διαλέξουμε τον ανήφορο, διότι καλά τα κινητά και τα smartphones και όλα αυτά, αλλά η επιστήμη μας σπουδαία, και θα πρέπει να την αναδείξουμε και να την αναδεικνύουμε κάθε φορά στην καθημερινότητά μας. Και ό,τι δεν γνωρίζουμε, να ξέρουμε πού θα το βρούμε, με ποιους θα συζητήσουμε και μέσα από ποια workshops και σεμινάρια μπορούν οι φαρμακοποιοί να γίνουν ακόμα καλύτεροι από αυτό το οποίο εγώ είμαι σίγουρος ότι γνωρίζουν σε πολύ ψηλό επίπεδο. Και νομίζω ότι οι καθηγητές σας όλων των σχολών, ενώ και των 3 φαρμακευτικών σχολών, είναι διαθέσιμοι και ποτέ κανένας δεν θα πει όχι στο να προσφέρει τις γνώσεις του στους συναδέλφους. Άψογα. Κύριε Δεμέτρο, νομίζω ότι μας έχετε βάλει αρκετά πράγματα να κάτσουμε να κοιτάξουμε, να διαβάσουμε. Εγώ έχω μπει πολλές φορές στον πειρασμό να ρωτήσω αυτό θα πέσει στις εξετάσεις, αλλά δεν το έκανα. Κρατήθηκα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Εύχομαι να μπορούμε να έχουμε τη χαρά από παρουσία καθηγητών μας και σε λιγότερο δυσάρεστες συγκυρίες, με πολύ ευχάριστες ανακοινώσεις παρόλα αυτά, με την επιστήμη μας να προχωράει, να ξεχωρίζει, να δείχνει πόσο απαραίτητη είναι. Όσο σας γνωρίζω, ξέρω ότι είσαστε ένας παθιασμένος επιστήμονας και ένας μπροστάρης στο κομμάτι αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ προσωπικά για την επικοινωνία που είχαμε σήμερα, αλλά και γενικότερα για το γεγονός ότι
ακούτε, αφουγκράζεστε και αντιδράτε στο ερέθισμα το οποίο σας στέλνει η φαρμακευτική κοινότητα. Αυτά από μένα. Τίποτα. Εγώ σήμερα άκουσα με πάρα πολύ προσοχή για το εμβόλιο. Νομίζω ότι και κάποιοι που δεν είναι στη φαρμακευτική κοινότητα μπορούν να ξέρουν και να γνωρίζουν πώς δουλεύει όλο αυτό, τι κάνει το mRNA, ακούσαμε και τι δεν κάνει το mRNA και γενικά καταφέραμε να ισορροπήσουμε κρατώντας ένα πολύ ψηλό επίπεδο συζήτησης. Ήταν ουσιαστικά μια ακαδημαϊκή συζήτηση, η οποία όμως είχε πολλά στοιχεία για όλους. Ευχαριστούμε λοιπόν πάρα πολύ. Να ευχηθούμε καλές γιορτές. Καλή συνέχεια σε όλους. Και εγώ να σας ευχαριστήσω πολύ για τους τρεις. Καλή δύναμη στο έργο σας. Καλές γιορτές. Καλή νέα χρονιά. Και... Έχουμε ακόμα ένα ραντεβού μέχρι την επόμενη χρονιά, κύριε Δεμέτσο. Θα είσαστε κι εσείς λογικά. Νομίζω ότι θα τα κάνουμε να το ανακοινώσουμε τώρα πλέον, έτσι δεν είναι? Την επόμενη Κυριακή έχουμε ένα All Stars Pharma Bubble. Όλοι οι καλεσμένοι του Pharma Bubble, ελπίζω, ή τουλάχιστον μέχρι τώρα αυτό ξέρουμε, θα είναι κοντά μας μαζί σε ένα επεισόδιο για να ανταλλάξουμε ευχές, πληροφορίες και να τσουκρίσουμε διαδικτυακά τα ποντήρια μας για το καμότορα. Δηλαδή, να μην δείτε Σπύρο Παπαδόπουλο την αλήθεια. Να δείτε εμάς. Με χαρά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Ευχαριστώ.